Είμαι η ναύαρχος Pauline Grayson, 48 ετών και έχτισα την καριέρα μου από το μηδέν. Είμαι μία από τις νεότερες αξιωματικούς του Αμερικανικού ναυτικού. Για χρόνια εμφανιζόμουν στις οικογενειακές εκδρομές, τηλεφωνούσα μεταξύ των αποστολών, στεκόμουν σιωπηλή ενώ εκείνοι γιόρταζαν κάθε νίκη του αδελφού μου. Αλλά όταν με χλέβασαν σε μια τελετή αποφοίτησης, γελώντας ότι δεν είχα υπηρετήσει ποτέ πραγματικά, έκανα μια επιλογή που άλλαξε τα πάντα. Σας έχουν απορρίψει ποτέ άνθρωποι που θα έπρεπε να είναι περήφανοι για εσάς? Αν ναι, πείτε μου την ιστορία σας στα σχόλια. Δεν είστε μόνοι. Πριν σας πω τι συνέβη, πείτε μου από πού μας παρακολουθείτε. Και αν έχετε βρεθεί ποτέ σε θέση να πρέπει να σταθείτε ψηλά όταν άλλοι αμφισβητούσαν την αξία σας, πατήστε το κουμπί «Μου αρέσει» και εγγραφείτε για περισσότερες αληθινές ιστορίες σχετικά με τα όρια, τον σεβασμό και την ανάκτηση της δύναμής σας. Αυτό που συνέβη μετά μπορεί να σας εκπλήξει. Η τραπεζαρία ήταν ήσυχη, εκτός από τον ήχο των μαχαιροπύρουνων στα πορσελάνινα πιάτα. Καθόμουν στο τραπέζι των γονιών μου, στο σπίτι με άδεια για πρώτη φορά σε 8 μήνες και παρακολουθούσα τη μητέρα μου να σερβίρει το ψητό κρέας σαν να ήτανε τελετή. Έβαλε τη μεγαλύτερη μερίδα μπροστά στον αδελφό μου, τον Ήθαν, ο οποίος χαμογέλασε και την ευχαρίστησε. Ο πατέρας μου έβαλε κρασί, γέμισε το ποτήρι του Ήθαν μέχρι το χείλος και μετά έριξε μόλις μία σταγόνα στο δικό μου. «Λοιπόν, Ήθαν», είπε ο μπαμπάς, σκύβοντας μπροστά με εκείνο το βλέμμα που είχε όταν ήταν περήφανος. «Πώς πάει η εκπαίδευση?» Ο Ήθαν σήκωσε τους ώμους, αλλά χαμογελούσε. «Δύσκολη, αλλά μου αρέσει. Το /S δεν είναι αστείο». «Φυσικά και δεν είναι», είπε η μαμά, χαμογελώντας. «Θα γίνεις πεζοναύτης. Ένας πραγματικός ήρωας». Έκοψα το ψητό μου. Ήταν στεγνό. «Και εσύ, Πολύν?» ρώτησε ο μπαμπάς, σχεδόν σαν να το σκέφτηκε μετά. «Ακόμα κάνεις το?» «Τι είναι αυτό που κάνεις?» «Συντονισμός επιχειρήσεων», είπα με ήρεμο τόνο. «Στρατηγική και λογιστική του στόλου, σωστά?» Εκείνος κούνησε το κεφάλι, αλλά τα μάτια του είχαν ήδη γυρίσει πίσω στον Ήθαν. «Καλό είναι, σίγουρα σημαντική δουλειά». Η μαμά άφησε κάτω το πιρούνι της. «Τουλάχιστον ο Ήθαν υπηρετεί πραγματικά», είπε. «Εκεί έξω στο πεδίο, ξέρεις. Κάνει πραγματικά κάτι». Ο Ήθαν φαινόταν άβολα. «Μαμά, απλά λέω», συνέχισε. «Είναι διαφορετικό. Η αδερφή σου έχει μια ωραία δουλειά, είμαι σίγουρη, αλλά εσύ θα είσαι εκεί έξω και θα σώζεις ζωές». Ο μπαμπάς σήκωσε το ποτήρι του. «Ναι, δεν θα κάθεσαι απλά πίσω από ένα γραφείο κάπου». Δεν τους διόρθωσα. Θα μπορούσα. Θα μπορούσα να τους πω για το χάλκινο αστέρι που έλαβα μετά τον συντονισμό μιας ομάδας αεροπλανοφόρων κατά τη διάρκεια μιας κρίσης στη θάλασσα της Νότιας Κίνας. Θα μπορούσα να αναφέρω το μετάλλιο διακεκριμένης υπηρεσίας του ναυτικού που βρίσκεται σε ένα χρηματοκιβώτιο επειδή δεν μπορούσα να το φέρω στο σπίτι χωρίς να εξηγήσω τις απόρριτες επιχειρήσεις. Θα μπορούσα να πω ότι η δουλειά μου στο γραφείο περιελάμβανε αποφάσεις που επηρέαζαν χιλιάδες ναυτικούς και εκατομμύρια δολάρια σε περιουσιακά στοιχεία. Ανταυτού ήπια μια γουλιά κρασί και δεν είπα τίποτα. Έτσι ήταν πάντα. Ο Ήθαν ήταν το χρυσό παιδί, γοητευτικός, αθλητικός, αυτός που έκανε τα πάντα να φαίνονται εύκολα. Εγώ ήμουν ο ήσυχος, αυτός που μελετούσε πάρα πολύ. Αυτός που δεν τέριαζε απόλυτα στην οικογενειακή ιστορία που είχαν γράψει οι γονείς μου. Όταν μπήκα στην Ναυτική Ακαδημία, η μαμά είπε «Ωραία, γλυκέ μου». Όταν ο Ήθαν μπήκε στην ομάδα ποδοσφαίρου του Πανεπιστημίου, οδήγησαν 6 ώρες για να τον δουν να κάθεται στον πάγκο. Όταν μου ανατέθηκε η θέση του NSIN, έστειλαν μια κάρτα. Όταν ο Ήθαν βρήκε την πρώτη του κοπέλα, έκαναν μπάρμπεκιου. Το μοτίβο ήταν παλιό και γνωστό, λιασμένο από την επανάληψη. «Πόσο καιρό θα μείνεις στο σπίτι?» ρώτησε ο Ήθαν. 3 μέρες, απάντησα. «Και μετά πίσω στο Pearl Housing της Χαβάης», είπε ο μπαμπάς κουνώντας το κεφάλι. «Πρέπει να είναι ωραία». «Είναι δουλειά», απάντησα. «Σίγουρα, αλλά δεν είναι σαν να είσαι σε ζώνη πολέμου ή κάτι τέτοιο». Έδειξε τον Ήθαν με το πιρούνι του.
όχι όπως αυτό που θα κάνει αυτός. Ο Ήθαν μετακινήθηκε στην καρέκλα του. «Η δουλειά του Πολ είναι επίσης σημαντική, μπαμπά». «Φυσικά και είναι», είπε γρήγορα η μαμά. «Είμαστε περήφανοι και για τους δυο σας. Απλά αυτό που κάνει ο Ήθαν είναι πιο ορατό, έτσι δεν είναι? Πιο άμεσο». Τελείωσα το ψητό μου και αρνήθηκα να ξαναγεμίσω το πιάτο μου. Μετά το δείπνο βοήθησα τη μαμά με τα πιάτα, ενώ ο Ήθαν και ο μπαμπάς έβλεπαν έναν αγώνα στο σαλόνι. Ο ήχος του γέλιου τους έφτανε μέχρι την κουζίνα, χαλαρός και φυσικός. «Ξέρεις ότι σε αγαπάμε», είπε η μαμά, δίνοντάς μου ένα πιάτο να το στεγνώσω. «Το ξέρω. Απλά ο Ήθαν κάνει κάτι τόσο εξαιρετικό. Καταλαβαίνεις». Στέγνωσα το πιάτο προσεκτικά και το έβαλα στο ντουλάπι. «Καταλαβαίνω». Αυτό που κατάλαβα ήταν το εξής. Οι γονείς μου είχαν αποφασίσει εδώ και καιρό ποια ήμουν και τι αξία είχα. Τίποτα από όσα έκανα δεν θα άλλαζε αυτή την αφήγηση. Ούτε ο βαθμός μου, ούτε το υπηρεσιακό μου μητρό, ούτε τα χρόνια που είχα περάσει διοικώντας ναύτες και λαμβάνοντας αποφάσεις που τους κράτησαν ζωντανούς. Για αυτούς θα ήμουν πάντα η κόρη που δεν ήταν αρκετά καλή για τον γιο τους. Εκείνο το βράδυ πήγα νωρίς για ύπνο στο παιδικό μου δωμάτιο με την ξεθοριασμένη ταπετσαρία και τα τρόπαια συμμετοχής από αθλήματα στα οποία δεν ήμουν ποτέ καλή. Μέσα από τον τοίχο άκουγα τον Ήθαν να μιλάει στο τηλέφωνο με την κοπέλα του, με τη φωνή του ζεστή και χαλαρή. Ξάπλωσα στο σκοτάδι και σκέφτηκα το επιτελείο μου στη Χαβάη, τους άντρες και τις γυναίκες που σεβόταν την κρίση μου, που μου εμπιστεύονταν τη ζωή και την καριέρα τους. Σκέφτηκα την πλωτάρχη Σάντρα Κρούζ, την υποδιοικήτριά μου, που μου είχε πει την προηγούμενη εβδομάδα ότι ήμουν η καλύτερη διοικητής υπό την οποία είχε υπηρετήσει ποτέ. Τότε σκέφτηκα τη μητέρα μου που έλεγε «Τουλάχιστον ο Ήθαν υπηρετεί πραγματικά». Το ταβάνι είχε μια κοιλίδα νερού στη γωνία που έμοιαζε με πουλί. Είχα περάσει πολλές νύχτες σε αυτό το δωμάτιο, κοιτάζοντας αυτή την κοιλίδα, αναρωτιόμενος τι δεν πήγαινε καλά με μένα, γιατί δεν μπορούσα να κάνω τους γονείς μου να με δουν όπως έβλεπαν τον Ήθαν. Δεν αναρωτιόμουν πια. Ήξερα την απάντηση. Δεν είχα κανένα πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν ήταν δικό μου για να το λύσω. Αλλά το να το ξέρω αυτό δεν με έκανε να πονάω λιγότερο. Την επόμενη μέρα το πρωί, κατά τη διάρκεια του πρωινού, ο μπαμπάς ανέφερε ότι η τελετή του Ήθαν Σιλ θα γινόταν σε λίγους μήνες. «Πρέπει να έρθεις», είπε ο Ήθαν. «Αν μπορείς να πάρεις άδεια». «Θα προσπαθήσω», απάντησα. «Θα σήμαινε πολλά για μένα», πρόσθεσε. Και κατάλαβα ότι το εννοούσε. Ο Ήθαν δεν ήταν το πρόβλημα. Ποτέ δεν ήταν. Δεν ζήτησε να είναι ο αγαπημένος. Δεν ενθάρρυνε την τύφλωση των γονιών μας. Αντιθέτως, μερικές φορές φαινόταν να ντρέπεται γι' αυτό, αν και όχι αρκετά για να το αμφισβητήσει άμεσα. «Όλη η οικογένεια θα είναι εκεί», είπε η μαμά. «Θα είναι μια πολύ ξεχωριστή μέρα». «Είμαι σίγουρος», απάντησα. Ο μπαμπάς με κοίταξε από πάνω από την εφημερίδα του. «Θα μπορούσες να φορέσεις τη στολή σου. Να ντυθείς λίγο πιο επίσημα». «Θα μπορούσα», συμφώνησα. Αυτό που δεν είπα ήταν ότι θα φορούσα τη στολή μου. Τη στολή υπηρεσίας μου με τα κορδέλα και τα διακριτικά που έλεγαν την ιστορία που οι γονείς μου δεν είχαν ποτέ μπει στον κόπο να διαβάσουν. Τη στολή ενός υποναβάρχου ή Χαφδία 7, ενός από τους νεότερους αξιωματικούς του ναυτικού. Αλλά δεν θα την έβλεπαν. Ποτέ δεν την έβλεπαν. Τελείωσα τον καφέ μου και αποχώρησα. Είχα μία βιντεοδιάσκεψη με το προσωπικό μου σε 2 ώρες και έπρεπε να βρω ένα ήσυχο μέρος με καλό ίντερνετ. Καθώς έστεινα το λάπτοπ μου στο ξενώνα, άκουσα τους γονείς μου στην κουζίνα, τις φωνές τους να φτάνουν μέχρι εκεί. «Φαίνεται κουρασμένη», είπε η μαμά. «Η δουλειά στο γραφείο το προκαλεί αυτό», απάντησε ο μπαμπάς. Άνοιξα το λάπτοπ μου και συνδέθηκα στο ασφαλές δίκτυο. Η οθόνη μου γέμισε με τα πρόσωπα του προσωπικού μου, σοβαρά, επαγγελματικά, περιμένοντας τις οδηγίες μου. «Καλημέρα, ναύαρχε», είπε ο διοικητής Κρούζ. «Καλημέρα», απάντησα. «Ας ξεκινήσουμε».
Για τα επόμενα 90 λεπτά ήμουν στο στοιχείο μου. Συζητήσαμε την ετοιμότητα του στόλου, την ανάπτυξη του προσωπικού, τη συντήρηση του εξοπλισμού, τα χρονοδιαγράμματα. Πήρα αποφάσεις, έδωσα εντολές, έλυσα προβλήματα. Το προσωπικό μου άκουγε, κρατούσε σημειώσεις, έκανε έξυπνες ερωτήσεις. Όταν τελειώσαμε, τα πληρώματα είπαν «Ευχαριστούμε, κυρία. Απολαύστε το υπόλοιπο της άδειας σας». «Ευχαριστούμε, διοικητά». Έκλεισα το λάπτοπ και κάθισα στη σιωπή του ξενώνα. Από κάτω άκουγα τους γονείς μου να γελάνε με τον Ήθαν για κάτι. Είχα περάσει όλη μου την καριέρα αποδεικνύοντας την αξία μου σε ανθρώπους που με έπαιρναν στα σοβαρά. Αρχηγούς και καπετάνιους, ναυάρχους και ναύτες. Έβλεπαν την αυτοπεποίθησή μου, σεβόντουσαν την εξουσία μου, εμπιστεύονταν την ηγεσία μου. Αλλά ποτέ δεν σταμάτησα να προσπαθώ να αποδείξω την αξία μου στους δύο ανθρώπους που αρνούνταν να με δουν. 3 μέρες αργότερα επέστρεψα στη Χαβάη. Οι γονείς μου με πήγαν στο αεροδρόμιο. Στο καθρέφτη παρακολουθούσα τα μάτια του πατέρα μου καθώς μιλούσε για την εκπαίδευση του Ήθαν. Η μαμά κούναγε το κεφάλι της. Στο πεζοδρόμιο με αγκάλιασαν για να με αποχαιρετήσουν. «Θα σε δούμε στην τελετή του Ήθαν», είπε η μαμά. «Θα είμαι εκεί». Το υποσχέθηκα. Δεν θα πήγαινα ως κόρη τους ούτε ως αδελφή του Ήθαν, αλλά ως ο εαυτός μου, ως ναύαρχος Pauline Grayson, και αυτή τη φορά θα με έβλεπαν επιτέλους. Η τελετή πραγματοποιήθηκε στην ναυτική αμφίβια βάση Κορονάντο ένα φωτεινό πρωινό του Σεπτεμβρίου. Έφτασα φορώντας τη στολή μου. Η χρυσή ρίγα στο μανίκι μου αντανακλούσε το φως του ήλιου, αλλά κανείς δεν με κοίταζε. Ο χώρος στάθμευσης ήταν γεμάτος από οικογένειες που κρατούσαν προγράμματα και φωτογραφικές μηχανές. Όλοι ήταν εκεί για να δουν τους νέους να γίνονται πεζοναύτες. Βρήκα τους γονείς μου μπροστά στο πλήθος. Η μαμά φορούσε ένα ναυτικό φόρεμα και είχε φέρει 2 μπουκέτα. Ο μπαμπάς φορούσε το καλύτερο κοστούμι του, αυτό που φύλαγε για γάμους και κηδείες. Ήταν χαμογελαστή, απασχολημένη σε συζήτηση με ένα άλλο ζευγάρι, πιθανώς τους γονείς ενός άλλου πεζοναύτη. «Πολ», είπε η μαμά, όταν με είδε. Με φίλησε στο μάγουλο, αφηρημένη. «Τα κατάφερες». «Ωραία, σου κρατήσαμε θέση». Η θέση ήταν στο τέλος της σειράς, με καλή θέα σε... τίποτα. «Είναι τόσο συναρπαστικό», συνέχισε η μαμά, κρατώντας με από το χέρι. «Ο γιος μας, ένας Navy SEAL, το φαντάζεσαι. Είναι μεγάλο επίτευγμα», είπα. Ο μπαμπάς με κοίταξε ελάχιστα. Τα μάτια του έψαχναν στο πλήθος των Ήθαν που ήταν κάπου με την τάξη του, προετοιμαζόμενος για την τελετή. Καθίσαμε στις θέσεις μας. Οι καρέκλες ήταν διατεταγμένες σε σειρές απέναντι από μία εξέδρα όπου θα απονέμονταν τα παράσημα. Πίσω από την εξέδρα ο ωκεανός απλωνόταν γαλάζιος και ατελείωτος. Ο ίδιος ωκεανός που είχα περάσει την καριέρα μου υπερασπιζόμενος. «Αυτό», είπε η μαμά στη γυναίκα δίπλα της, κάνοντας μία ευρεία χειρονομία, «είναι η πραγματική υπηρεσία. Ο γιος μου είναι πολεμιστής». Έβαλα τα χέρια μου στα γόνατα και κοίταξα την εξέδρα. Ακριβώς στις 10 η τελετή ξεκίνησε. Οι υποψήφιοι SEAL παρέλασαν σε σχηματισμό με ακρίβεια και πειθαρχία, τα πρόσωπά τους σκληρά από υπερηφάνεια και εξάντληση. Ο Ήθαν ήταν στην 3η σειρά, με το βλέμμα στραμμένο μπροστά, η στάση του τέλεια. Ο διοικητής της βάσης μίλησε πρώτος για τη θυσία και την αδελφότητα, για τα πρότυπα και τη διαδικασία επιλογής που έκαναν τους SEALs την Elite. Στη συνέχεια παρουσίασε τον υποστράτηγο Ρόμπερτ Μίλερ, ο οποίος είχε έρθει από το Σόκουμ για να απονείμει τα βραβεία. Ο Μίλερ ανέβηκε στην εξέδρα. Ήταν στα μέσα της δεκαετίας του 50, με ίσια στάση, κοντά γκρίζα μαλλιά και κορδέλες που κάλυπταν το μισό στήθος του. Μίλησε για τη σημασία των ειδικών επιχειρήσεων, για τους άνδρες που προσφέρθηκαν εθελοντικά να κάνουν τις πιο δύσκολες δουλειές στις πιο δύσκολες συνθήκες. Είχα συναντήσει τον Μίλερ 2 φορές στο παρελθόν, μία σε μια κοινή ενημέρωση επιχειρήσεων στην Τάμπα και μία σε μια δεξίωση μετά από μια αλλαγή διοίκησης. Και τις 2 φορές ήταν επαγγελματίας και οξυδερκής.
Ο τύπος του αξιωματικού που δεν σπαταλούσε λόγια. Η ομιλία του ήταν καλή, μετρημένη, σεβαστή, εμπνευσμένη, όπως πρέπει να είναι οι στρατιωτικές ομιλίες. Μιλούσε για την παγκόσμια εμβέλεια του ειδικού ναυτικού πολέμου όταν τα μάτια του έπεσαν πάνω μου. Σταμάτησε στη μέση της πρότασης. Για μια στιγμή απλώς με κοίταξε. Τότε έριξε μια ματιά στις σημειώσεις του, ξανακοίταξε εμένα και η έκφρασή του μετατράπηκε σε κάτι σαν έκπληξη. Το πλήθος άρχισε να μουρμουρίζει. Οι άνθρωποι πρόσεξαν την παύση, πρόσεξαν το βλέμμα του. Ο Μίλερ απομακρύνθηκε από το μικρόφωνο, είπε κάτι στον διοικητή της βάσης που στεκόταν δίπλα του και μετά κατέβηκε από την εξέδρα. Περπάτησε κατευθείαν προς εμένα. Το μουρμουριτό έγινε πιο δυνατό. Οι γονείς μου φαινόταν μπερδεμένοι. Ο μπαμπάς έσκυψε προς το μέρος μου. «Τι συμβαίνει?» Δεν απάντησα. Σηκώθηκα όρθια, γιατί αυτό κάνεις όταν ένας 30 στρατηγός περπατάει προς το μέρος σου με αποφασιστικότητα. Ο Μίλερ σταμάτησε ένα μέτρο μακριά και χαιρέτησε. «Ναύαρχε Γκρέισον», είπε καθαρά, με φωνή που ακουγόταν από μακριά. «Είναι τιμή μας που είστε εδώ, κυρία». Το πλήθος σιώπησε. Ανταπέδωσα τον χαιρετισμό. «Στρατηγέ». Γύρω μου οι άνθρωποι είχαν σηκωθεί όρθιοι. Οι αξιωματικοί στο πλήθος στάθηκαν προσοχή. Είδα τον Ήθαν στη σειρά με τα μάτια ορθάνυχτα, το χέρι του να χαιρετά. Οι άλλοι υποψήφιοι ΣΥΛ τον ακολούθησαν και ολόκληρη η σειρά με χαιρέτησε. Οι γονείς μου κάθισαν ακίνητοι, με έκπληξη στα πρόσωπά τους. Ο Μίλερ με κοίταξε στα μάτια για μια στιγμή, κούνησε μια φορά το κεφάλι και επέστρεψε στην εξέδρα. «Κυρίες και κύριοι», είπε στο μικρόφωνο, «έχουμε τη μεγάλη τιμή να έχουμε σήμερα μαζί μας την υπονάβαρχο Pauline Grayson. Η ναύαρχος Grayson διοικεί την ομάδα Logistics και επιχειρήσεων του στόλου του Ειρηνικού και έχει υπηρετήσει με εξαιρετική διάκριση για πάνω από 25 χρόνια. Η παρουσία της εδώ τιμά αυτούς τους άνδρες και αυτή την τελετή». Το πλήθος χειροκρότησε. Δεν ήταν ευγενικό χειροκρότημα, ήταν παρατεταμένο, γνήσιο, το είδος της αναγνώρισης που προέρχεται από ανθρώπους που καταλαβαίνουν τι σημαίνει ο βαθμός, τι κοστίζει. Παρέμεινα όρθιος μέχρι που ο Μίλερ έκανε νόημα σε όλους να καθίσουν. Τότε ξανακάθισα στην καρέκλα μου με την στάση μου αμετάβλητη και την έκφρασή μου ουδέτερη. Δίπλα μου η μητέρα μου είχε το στόμα ανοιχτό. Από την άλλη πλευρά, ο πατέρας μου με κοίταζε σαν να ήμουν ένας ξένος. Κράτησα το βλέμμα μου μπροστά. Η τελετή συνεχίστηκε. Παρουσιάστηκαν οι καρφίτσες με το έμβλημα. Κάθε υποψήφιος προχωρούσε μπροστά για να παραλάβει το τρίενό του. Όταν φώναξαν το όνομα του Ήθαν, περπάτησε με ακρίβεια προς την εξέδρα, έσφιξε το χέρι του Μίλερ και παρέλαβε την καρφίτσα του. Η μαμά έκλαψε. Τα χέρια του μπαμπά έτρεμαν καθώς κρατούσε την κάμερα. Παρακολούθησα τον αδερφό μου να γίνεται σφραγίδα και ένιωσα πραγματικά περήφανη για αυτόν. Το επίτευγμά του ήταν πραγματικό. Το είχε κερδίσει. Αλλά τα βλέμματα στα πρόσωπα των γονιών μου, το σοκ, η σύγχυση, η συνειδητοποίηση που άρχιζε να τους διακατέχει, ήταν για μένα. Μετά την τελετή, οι οικογένειες έσπευσαν προς τους ναύτες τους. Οι γονείς μου κινήθηκαν προς τον Ήθαν, αλλά αργά, με αβέβαια βήματα. Εγώ έμεινα πίσω, αφήνοντάς τους να απολαύσουν τη στιγμή τους. Η διοικητής Κρούζ εμφανίστηκε δίπλα μου. Βρισκόταν στην πόλη για μια διάσκεψη logistics και είχε έρθει στην τελετή από ευγένεια. «Ωραία είσοδος, ναύαρχε», είπε σιγανά. «Δεν το σχεδίασα, το ξέρω. Αυτό το κάνει τέλειο». Απομακρύνθηκε καθώς οι γονείς μου πλησίαζαν. Ο Ήθαν ήταν μαζί τους με το νέο του τρίενο καρφωμένο στο στήθος και μια έκφραση που ήταν κάπου ανάμεσα στην υπερηφάνεια και την ανησυχία. «Πολύν», είπε ο μπαμπάς. Η φωνή του έσπασε. Είσαι ναύαρχος». «Ναι, γιατί δεν μας το είπες», ρώτησε η μαμά. Τα μάτια της ήταν κόκκινα. «Σας το είπα», απάντησα ήρεμα. «Αρκετές φορές. Δεν ρωτήσατε για λεπτομέρειες». Ο Ήθαν κοίταξε εμένα μετά τους γονείς μας. «Σας είπα ότι ήταν υψηλόβαθμη. Είπα ότι ήταν σημαντική. Είπες ότι δούλευε στη διοικητική υποστήριξη», είπε ο μπαμπάς κάθε εβδομάδα. «Διευθύνω τις επιχειρήσεις διοικητικής υποστήριξης για ολόκληρο το στόλο του Ειρηνικού. Είπα ότι είναι ναυάρχος αξιωματική μπιλέτ».
Η μαμά άπλωσε το χέρι της προς το μπράτσο μου, αλλά εγώ έκανα ένα μικρό βήμα πίσω, όχι αγενώς, αλλά αρκετά. Ήσουν ναύαρχος όλο αυτό το διάστημα. Για 3 χρόνια πριν από αυτό ήμουν πλοίαρχος για 6 χρόνια. Πριν από αυτό, διοικητά, ήσουν στην τελετή προαγωγής μου όταν έγινα υποπλοίαρχος. Έφυγες νωρίς. Είδα την ανάμνηση να αναδύεται στα πρόσωπά τους, τους είδα να ανακατασκευάζουν χρόνια περιστασιακών απορρίψεων και ξεχασμένων ορόσημων. Δεν ξέραμε, είπε ο μπαμπάς. Δεν ρώτησες. Ο Ήθαν καθάρισε το λαιμό του. Πρέπει να πάω να δω την τάξη μου. Πολύν, μπορούμε να μιλήσουμε αργότερα. Φυσικά. Συγχαρητήρια, Ήθαν. Το κέρδισες. Κούνησε το κεφάλι, μου έσφιξε τον ώμο και έφυγε. Γύρω μας οι οικογένειες έβγαζαν φωτογραφίες, γελούσαν, γιόρταζαν. Οι γονείς μου στεκόντουσαν στη μέση, φαινόμενοι χαμένοι. «Λυπούμαστε», είπε τελικά η μαμά. «Το ξέρω. Έπρεπε να το είχαμε κάνει». «Ναι», τους διέκοψα ευγενικά. «Έπρεπε να το είχατε κάνει». Ο μπαμπάς προσπάθησε ξανά. «Είμαστε περήφανοι για σένα». «Είμαστε. Απλά δεν ξέραμε τι έκανα. Τελείωσα. Δεν πίστευα ότι είχε σημασία. Δεν το έβλεπα ως πραγματική υπηρεσία». Τρόμαξαν. Δεν μαλάκωσα τον τόνο μου, αλλά ούτε και τον σκληρίνω. Απλά ανέφερα τα γεγονότα όπως θα έκανα σε μια ενημέρωση. «Πρέπει να φύγω σύντομα», είπα. «Έχω μεταφορά για το Pearl στις 4 αίρια». «Ήδη», ρώτησε η μαμά. «Πήρα άδεια για να είμαι εδώ τώρα. Πρέπει να γυρίσω στη δουλειά». «Μπορούμε να σε αποχαιρετήσουμε», ρώτησε ο μπαμπάς. «Δεν είναι απαραίτητο». Άρχισα να απομακρύνομαι, αλλά σταμάτησα και γύρισα πίσω. Για ό,τι αξίζει, το επίτευγμα του Ήθαν σήμερα είναι πραγματικό. Να είστε περήφανοι γι' αυτόν. Το αξίζει. Τότε τους άφησα να στέκονται εκεί. 2 άνθρωποι που μόλις ανακάλυψαν ότι ήταν τυφλοί για 30 χρόνια. Περπάτησα κατά μήκος της βάσης προς την πτήση, τα παπούτσια μου έσκαγαν στο πεζοδρόμιο, η στολή μου ήταν άψογη κάτω από τον ήλιο της Καλιφόρνιας. Πίσω μου άκουσα τη μητέρα μου να κλαίει. Δεν κοίταξα πίσω. Μεγάλωσα αόρατος. Όχι παραμελημένος, όχι κακοποιημένος, απλά αόρατος με τον συγκεκριμένο τρόπο που συμβαίνει όταν μια οικογένεια έχει ήδη αποφασίσει ποιος είναι ο πιο σημαντικός. Ο Ήθαν ήταν 3 χρόνια μικρότερος από μένα, γεννήθηκε αφού οι γονείς μας είχαν περάσει τα πρώτα χρόνια της παιδικής μου ηλικίας, ελπίζοντας για έναν γιο. Όταν τελικά ήρθε, ο κόσμος τους αναδιοργανώθηκε γύρω του, όπως οι πλανήτες γύρω από τον ήλιο. Ήμουν 7 χρονών όταν γεννήθηκε. Θυμάμαι που τον κράτησα στο νοσοκομείο, αυτό το μικροσκοπικό πλάσμα με το κόκκινο πρόσωπο, και ένιωσα κάτι να αλλάζει στο δωμάτιο. Ο τρόπος που τον κοίταζε η μαμά ήταν διαφορετικός από τον τρόπο που με κοίταζε εμένα, πιο απαλός, πιο ολοκληρωμένος. Ο μπαμπάς ήθελε έναν γιο για να παίζει μπάλα μαζί του, να του μαθαίνει για τα αυτοκίνητα και τα σπορ, να συνεχίσει το όνομα της οικογένειας με τον τρόπο που είχε σημασία για αυτόν. Προσπάθησα να γίνω αυτό το παιδί. Έπαιζα σε παιδική ομάδα, κέρδισα μετάλλια στις προσκοπίνες, έφερνα σπίτι άριστα. Τίποτα από αυτά δεν ήταν αρκετό, γιατί τίποτα από αυτά δεν ήταν αυτό που ήθελε. Όταν ο Ήθαν μεγάλωσε αρκετά για να ρίχνει μπάλα, ο μπαμπάς περνούσε κάθε Σαββατοκύριακο στην αυλή μαζί του. Όταν ζητούσα να συμμετάσχω, μου έλεγε «Αυτή είναι η ώρα του αδερφού σου, Πολύν. Ίσως αργότερα». Το αργότερα δεν ήρθε ποτέ. Έμαθα νωρίς να σταματήσω να ζητάω προσοχή και άρχισα να εργάζομαι για να πετύχω. Αν δεν μπορούσα να είμαι η αγαπημένη τους, θα ήμουν η καλύτερη τους. Μελέτησα πιο σκληρά, απέδιδα καλύτερα, κέρδισα περισσότερα βραβεία. Το ράφι του δωματίου μου γέμισε με ακαδημαϊκά τρόπαια και πιστοποιητικά αριστείας. Η μαμά τα κοίταζε και έλεγε «Πολύ ωραία γλυκιά μου», και μετά κατέβαινε κάτω για να δει την προπόνηση ποδοσφαίρου του Ήθαν. Το λύκειο ήταν το ίδιο. Εγώ ήμουν η αριστούχος. Ο Ήθαν ήταν ο βασιλιάς του χορού. Μαντέψτε ποιος είχε το μεγαλύτερο πάρτι. Έκανα αίτηση στην Ναυτική Ακαδημία επειδή ήθελα δομή, πειθαρχία, κάτι που να μετράει την αξία αντικειμενικά. Η Ακαδημία δεν έδινε σημασία στο ότι ήμουν ήσυχος ή μελετηρός ή όχι τόσο χαρισματικός όσο ο αδελφός μου. Έδινε σημασία στην απόδοση, στην
Τήρηση των προτύπων στην αριστεία που μπορούσε να μετρηθεί. Εκεί ευδοκίμησα. Το πλεμπιέρ σχεδόν με κατέστρεψε, καταστρέφει όλους. Αλλά βγήκα πιο δυνατός. Τα κατάφερα χάρη στην πειθαρχία και την πεισματάρα μου, τις ίδιες ιδιότητες που με βοήθησαν να περάσω την παιδική μου ηλικία. Όταν αποφοίτησα, ήμουνα στο 10% των καλύτερων της τάξης μου. Η μαμά και ο μπαμπάς ήρθαν στην αποφοίτησή μου. Κάθισαν στο πλήθος στο Navy Marine Corps Memorial Stadium και με είδαν να λαμβάνω τα γαλόνια μου. Μετά, ο μπαμπάς μου έσφιξε το χέρι και είπε «Είμαστε περήφανοι για σένα». Τότε κοίταξε το ρολόι του και είπε ότι έπρεπε να γυρίσουν για το τουρνουά baseball του Ethan. Ήμουν 22 ετών και υπέγραψα ως Pauline Grayson, πολεμικό ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών και εξακολουθούσα να είμαι αόρατη για αυτούς. Η πρώτη μου αποστολή ήταν σε ένα αντιτορπιλικό ως αξιωματικός δημιουργίας. Έμαθα πώς να ηγούμε ναυτικών, πώς να κάνω βάρδια, πώς να παίρνω αποφάσεις όταν ζωές και εξοπλισμός εξαρτώνται από το να κάνω το σωστό. Ήμουν καλή σε αυτό. Οι εκθέσεις φυσικής κατάστασης το αποδείκνυαν. Έγινα υποπλοίαρχος στην ώρα μου. Μετά προήχθησα σε πλωτάρχη νωρίτερα από το προγραμματισμένο. Όταν τηλεφώνησα στο σπίτι για να τους πω για την προαγωγή μου σε πλωτάρχη, η μαμά είπε «Αυτό είναι υπέροχο, γλυκιά μου». Άκουσες ότι ο Ήθαν μπήκε στο κρατικό πανεπιστήμιο. Πλήρης υποτροφία για το ποδόσφαιρο. Υπηρέτησα στη θάλασσα, μετά στην ξηρά και μετά πάλι στη θάλασσα. Έκανα μία περιοδεία με το προσωπικό του στόλου του Ειρηνικού, μία άλλη σε ένα καταδρομικό και μία θητεία στην ναυτική μεταπτυχιακή σχολή. Έγινα υποπλοίαρχος στα 31, νεότερος από τον μέσο όρο και ανέλαβα τη διοίκηση μίας μονάδας υλικοτεχνικής υποστήριξης στην Ιαπωνία. Τηλεφώνησα για να τους το πω. Ο μπαμπάς είπε «Υποπλοίαρχος, είναι καλό αυτό. Είναι ο βαθμός πριν από τον πλοίαρχο». Του εξήγησα. «Ω καλά, μπράβο σου». Ο Ήθαν μόλις έκανε πρόταση γάμου στη φίλη του. «Σχεδιάζουμε τον γάμο. Πέταξα σπίτι για τον γάμο. Φόρεσα τη στολή μου. Κανείς δεν ρώτησε για τη στολή μου. Κανείς δεν ρώτησε για τη δουλειά μου». Στη δεξίωση κάθισα σε ένα τραπέζι στο βάθος με μακρινούς ξαδέλφους, ενώ οι γονείς μου έκαναν ομιλίες για τον Ήθαν και την όμορφη νύφη του και το λαμπρό μέλλον τους. Έφυγα πριν κόψουν την τούρτα. Στα 37 μου έγινα πλοίαρχος 06. Αυτό συνοδεύτηκε από τη διοίκηση ενός σμήνους εφοδιασμού και ευθύνες που εκτείνονταν σε πολλές βάσεις. Διαχειριζόμουν εκατοντάδες άτομα, εξοπλισμό αξίας εκατομμυρίων δολαρίων, επιχειρήσεις που διατηρούσαν τον στόλο σε λειτουργία. Έστειλα στους γονείς μου μια φωτογραφία από την τελετή προαγωγής μου. Η μαμά μου απάντησε με ένα μήνυμα γεμάτο υπερηφάνεια. Η γυναίκα του Ήθαν είναι έγκυος. Εκείνη ήταν η χρονιά που σταμάτησα να προσπαθώ. Όχι συνειδητά, δεν πήρα κάποια απόφαση, ούτε είχα κάποια επιφοήτηση. Απλά σταμάτησα να περιμένω κάτι διαφορετικό. Σταμάτησα να ελπίζω ότι θα με ρωτούσαν για τη δουλειά μου. Σταμάτησα να φαντάζομαι συζητήσεις όπου με έβλεπαν ως κάτι περισσότερο από μια δευτερεύουσα σκέψη σε σχέση με τα επιτεύγματα του Ήθαν. Ανταυτού, επικεντρώθηκα στην καριέρα μου. Ήμουνα καλή στη δουλειά μου. Ίσως και εξαιρετική, οι ανώτεροι μου το πρόσεξαν. Οι εκθέσεις αξιολόγησης της απόδοσής μου χρησιμοποιούσαν λέξεις όπως «εξαιρετική» και «προώθηση» πριν από τους συναδέλφους. Έλαβα ένα χάλκινο αστέρι για το ρόλο μου στον συντονισμό της υποστήριξης κατά τη διάρκεια της αποστολής μιας αεροπλανοφόρου ομάδας κρούσης στον Περσικό κόλπο. Η αναφορά ήταν απόρριτη, οπότε δεν μπορούσα να εξηγήσω τι είχα κάνει, αλλά περιλάμβανε 72 ώρες χωρίς ύπνο και αποφάσεις που απέτρεψαν μία καταστροφή στον τομέα της εφοδιαστικής κατά τη διάρκεια κρίσιμων επιχειρήσεων. Έβαλα το μετάλλιο σε μία θηρίδα ασφαλείας. Δεν είχε νόημα να το πάρω στο σπίτι.
Στα 43 μου αποσπάστηκα στη θάλασσα της Νότιας Κίνας κατά τη διάρκεια μιας περίοδου αυξημένων εντάσεων. Η αεροπλανοφόρος ομάδα μας τοποθετήθηκε ως αποτρεπτικός παράγοντας και η δουλειά μου ήταν να διασφαλίσω ότι θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε τις επιχειρήσεις επαόριστον αν ήταν απαραίτητο. Αυτό σήμαινε συντονισμό με πολλές χώρες, διαχείριση εφοδιαστικών αλυσίδων σε χιλιάδες χιλιόμετρα, επίλυση προβλημάτων σε πραγματικό χρόνο με ελλειπείς πληροφορίες. Τα καταφέραμε. Η κρίση εκτονώθηκε. Η αεροπλανοφόρος ομάδα παρέμεινε σε ετοιμότητα καθ' όλη τη διάρκεια και εγώ έλαβα ένα μετάλλιο διακεκριμένης υπηρεσίας του ναυτικού. Ο ναύαρχος που μου το απονέμει είπε ότι είχα αποδώσει σε επίπεδο ανώτερου αξιωματικού ενώ φορούσα ακόμα τα διακριτικά του πλοιάρχου. Η Επιτροπή Προαγωγών συμφώνησε. Στα 45 μου επιλέχθηκα για υποναύαρχος. 0,7 βαθμός. Η τελετή πραγματοποιήθηκε στο Pearl Harbor. Ο διοικητής Κρούζ διάβασε τις διαταγές. Ένας ναύαρχος 2 αστέρων τέλεσε τον όρκο. Τα νέα μου επομίδια λάμπουν χρυσά πάνω στο μπλε. Τηλεφώνησα στους γονείς μου εκείνο το βράδυ. «Αυτό είναι υπέροχο, γλυκέ μου», είπε η μαμά. «Είμαστε πολύ χαρούμενοι για σένα. Άκου, ο Ήθαν έλαβε διαταγές να προπονηθεί για την επιλογή των SEAL. Μπορείς να το πιστέψεις?» Μπορούσα να το πιστέψω. Ο Ήθαν είχε ενταχθεί στο ναυτικό 2 χρόνια νωρίτερα, ακολουθώντας τα βήματά μου με τρόπο που ο κόσμος πρόσεξε και γιόρτασε. Ήτανε δυνατός, αθλητικός, χαρισματικός, όλα όσα έψαχνε το μπαντές. «Πες του συγχαρητήρια», του είπα ότι θα το κάνουμε. «Είναι τόσο ενθουσιασμένος. Είναι πολύ σημαντικό». «Ναι, συμφώνησα. Ο πατέρας σου θέλει να ξέρει αν ο ναύαρχος είναι ανώτερος από τον πλοίαρχο?» Έκλεισα τα μάτια μου. «Ναι, μαμά. Ο ναύαρχος είναι ανώτερος από τον πλοίαρχο». «Ω, τι ωραία. Ώστε, πήρες πάλι προαγωγή?» «Ναι». «Λοιπόν, μπράβο σου, γλυκέ μου. Είμαστε πολύ περήφανοι». Τώρα, σχετικά με τον Ήθαν, την άφησα να μιλήσει. Μου είπε για την εκπαίδευσή του, την αποφασιστικότητά του, τα όνειρά του να γίνει SEAL. Μου είπε πόσο ανησυχούσε, πόσο επικίνδυνο θα ήταν, πόσο περήφανη ήτανε που προσπαθούσε τόσο σκληρά. Άκουσα και δεν είπα τίποτα για τις δικές μου αποστολές, τους δικούς μου κινδύνους, τα δικά μου χρόνια που ξεπερνούσα τα όρια για τα οποία δεν είχαν ποτέ ενδιαφερθεί να μάθουν. Όταν έκλεισα το τηλέφωνο, στάθηκα στη βεράντα μου και κοίταξα τον Ειρηνικό. Κάπου εκεί έξω υπήρχαν πλοία που βοήθησαν να εφοδιαστούν. Ναύτες των οποίων η ζωή εξαρτιόταν από τις εφοδιαστικές αλυσίδες που διαχειριζόμουν. Επιχειρήσεις που είχα συντονίσει και που εμπόδισαν την κλιμάκωση των συγκρούσεων. Οι γονείς μου δεν γνώριζαν τίποτα από όλα αυτά. Ήξεραν ότι δούλευα στο ναυτικό. Ήξεραν ότι φορούσα στολή. Πέρα από αυτό, ήμουνα μία ασαφής φιγούρα στο παρασκήνιο της πιο ενδιαφέρουσας ζωής του Ήθαν. Πέρασαν 3 χρόνια. Υπηρέτησα ως ανώτερος αξιωματικός, διοικούσα την ομάδα μου, έπαιρνα αποφάσεις που επηρέαζαν χιλιάδες ανθρώπους, δούλευα 70 ώρες την εβδομάδα και περνούσα τις περισσότερες διακοπές στη θάλασσα ή στη βάση. Καθοδηγούσα νεότερους αξιωματικούς, συμβούλευα ναυτικούς που αντιμετώπιζαν δυσκολίες, διαμόρφωνα πολιτικές που βελτίωναν την ετοιμότητα σε ολόκληρο το στόλο. Και τότε ήρθε το τηλεφώνημα για την τελετή του Ήθαν. «Θα έρθεις, έτσι?» ρώτησε η μαμά. «Είναι πολύ σημαντικό. Ο γιος μου, ένας Navy SEAL». «Θα έρθω», είπα. Θα μπορούσα να της το είχα πει τότε. Θα μπορούσα να της εξηγήσω ποιος ακριβώς θα καθόταν στο ακροατήριο, τι βαθμό κατήχα, τι θα σήμαινε η παρουσία μου. Αλλά το είχα μάθει εδώ και καιρό. Δεν έκαναν ερωτήσεις επειδή δεν ήθελαν απαντήσεις. Ήθελαν να ταιριάξω στην ιστορία τους, να μην την διαταράξω με τη δική μου. Έτσι, δεν είπα τίποτα. Κλείσαμε άδεια, κανονίσαμε τη μεταφορά και ετοιμαστήκαμε να δούμε τον αδελφό μου να επιτυγχάνει κάτι πραγματικά εντυπωσιακό, ενώ οι γονείς μου συνέχιζαν να μην με βλέπουν. Δεν σχεδίασα αυτό που συνέβη. Δεν το οργάνωσα. Ούτε καν το ήλπιζα. Αλλά όταν ο υποστράτηγος Μίλερ κατέβηκε από την εξέδρα και με χαιρέτησε μπροστά σε όλους, όταν τα πρόσωπα των γονιών μου χλώμιασαν από το σοκ, όταν η αλήθεια που αγνοούσαν για δεκαετίες έγινε αδύνατο να αρνηθεί,
Ένιωσα κάτι που δεν είχα νιώσει εδώ και χρόνια. Σκηνή. Η πτήση επιστροφής στο Pearl Harbor μου έδωσε 6 ώρες μόνος με τις σκέψεις μου. Καθόμουνα στο βοηθητικό κάθισμα του AC 130, περιτριγυρισμένος από φορτία και σιωπή, και ξαναζούσα την τελετή ξανά και ξανά το πρόσωπο της μητέρας μου όταν ο Μίλερ με χαιρέτησε, τα χέρια του πατέρα μου που έτρεμαν. Το βάρος των χρόνων της απόρριψης έγινε ξαφνικά ορατό σε μια στιγμή. Θα έπρεπε να ένιωθα δικαιωμένος, ακόμη και θριαμβευτικός. Ανταυτού ένιωθα κουρασμένος. Το αεροπλάνο προσγειώθηκε στη Joint Base Pearl Harbor Hickam λίγο μετά τις 22 γησιέστα. Η διοικητής Κρούζ με συνάντησε στον διάδρομο προσγείωσης, παρόλο που της είπα ότι δεν ήταν απαραίτητο. «Ναύαρχε», είπε, περπατώντας δίπλα μου. «Πώς πήγε? Ήσουν εκεί. Είδες? Είδα την τελετή. Ρωτάω για μετά». Περπατήσαμε κατά μήκος της γραμμής πτήσης προς τη διοίκηση της βάσης. Ο νυχτερινός αέρας ήταν ζεστός, βαρύς από τη μυρωδιά του ωκεανού και των καυσίμων των αεροσκαφών. Ήταν σοκαρισμένοι. Τελικά, είπα, μπερδεμένοι. Ζήτησαν συγγνώμη. Και τίποτα. Έφυγα. Η Κρούζ έμεινε σιωπηλή για μια στιγμή. «Μου επιτρέπετε να μιλήσω ελεύθερα, κυρία?» «Πάντα. Πρέπει να ήταν ικανοποιητικό». Σταμάτησα να περπατάω και την κοίταξα. Η Σάντρα Κρούζ ήταν 42 ετών, αξιωματικός επιφανείας που είχε διοικήσει 2 πλοία πριν ενταχθεί στο επιτελείο μου. Ήταν ικανή, άμεση και μία από τις λίγες ανθρώπους που θεωρούσα φίλους. «Δεν ήταν», είπα. «Ήταν απλά λυπηρό». Με κοίταξε προσεκτικά. Πραγματικά δεν ήξεραν. Ήξεραν ότι ήμουν στο ναυτικό. Ήξεραν ότι είχα βαθμό. Πέρα από αυτό, σήκωσα τους ώμους. Ποτέ δεν ρώτησαν για λεπτομέρειες. Ποτέ δεν ήθελαν να μάθουν. Αυτό είναι δικό τους πρόβλημα, κυρία. Το ξέρω. Αλλά το να το ξέρω αυτό δεν με κάνει να νιώθω καλύτερα. Συνεχίσαμε να περπατάμε. Το γραφείο μου ήταν σκοτεινό όταν φτάσαμε. Το γραφείο μου ήταν άδειο, εκτός από μία στίβα αναφορών που μου είχε αφήσει η Κρούζ για να τις εξετάσω. Το συνηθισμένο βάρος της διοίκησης επέστρεψε στους ώμους μου. «Ξεκουραστείτε, κυρία», είπε η Κρούζ. «Αύριο θα είναι μια κουραστική μέρα». Είχε δίκιο. Το αύριο ήταν πάντα κουραστικό. Αντί να κοιμηθώ, επέστρεψα στο δωμάτιό μου. Έβαλα ένα ποτήρι κρασί που δεν θα έπινα και κάθισα στο μπαλκόνι κοιτάζοντας τα σκοτεινά νερά. Κάπου, εκεί έξω, βρισκόταν μια αεροπλανοφόρος ομάδα κρούσης που είχα βοηθήσει να εφοδιαστεί. Κάπου ήταν ένας ναύτης, του οποίου τα μποτάκια είχα φροντίσει να φτάσουν εγκαίρως. Κάπου οι επιχειρήσεις κυλούσαν ομαλά χάρη στις αποφάσεις που είχα πάρει. Το τηλέφωνο μου χτύπησε. Ένα μήνυμα από τον Ήθαν. «Μπορούμε να μιλήσουμε?» Κοίταξα το μήνυμα για πολλή ώρα πριν απαντήσω. «Αύριο στις 09, ώρα σου». Απάντησε αμέσως. «Ευχαριστώ». Άφησα το τηλέφωνο και έκλεισα τα μάτια. Το κρασί έμεινε άθικτο στο τραπέζι. Δεν το χρειαζόμουν. Ήμουν ήδη αρκετά μουδιασμένος. Στις 053 ήμουν αξύπνιος, ντυμένος και έτρεχα τη συνηθισμένη διαδρομή μου κατά μήκος της περιμέτρου της βάσης. 6 μίλια με ένα ρυθμό που μου καθάρισε το μυαλό και υπενθύμησε στο σώμα μου ότι ακόμα λειτουργούσε. Στις 07 είχα κάνει ντους, φορούσα τη στολή μου και καθόμουν στο γραφείο μου εξετάζοντας τις επιχειρησιακές αναφορές. Η διοικητής Κρούζ έφτασε στις 07 με καφέ και μία έκφραση που σήμαινε ότι είχαμε προβλήματα. Το υποβρύχιο στο Γκουάμ έχει έλλειψη ανταλλακτικών, είπε. Κρίσιμα συστήματα προβλέπουν ότι θα χρειαστούν 72 ώρες για να επανέλθουν σε πλήρη λειτουργικότητα. Τι χρειάζονται? Αντλίες. 3. Έχουμε 2 στο απόθεμα εδώ, αλλά για την τρίτη ρωτήστε τους προμηθευτές στο Σαν Ντιέγκο. Αν έχουν κατασκευάσει ένα, εξουσιοδότησε την επίγουσα αποστολή. Το έκανα ήδη. Θα είναι εκεί μέχρι αύριο το βράδυ. Ωραία. Τι άλλο? Πέρασα την επόμενη ώρα εξετάζοντας θέματα logistics, προβλήματα προσωπικού και αναφορές ετοιμότητας. Αυτός ήταν ο κόσμος μου. Συγκεκριμένα προβλήματα με μετρήσιμες λύσεις. Άνθρωποι που σεβόταν την κρίση μου. Εργασία που είχε σημασία με τρόπους που μπορούσα να δω και να αποδείξω. Στις 09 τηλεφώνησα στον Ήθαν, απάντησε με το πρώτο κουδούνισμα.
Πολύν, ήθελες να μιλήσεις. Ακολούθησε μία παύση. Ο θόρυβος στο παρασκήνιο υποδείκνυε ότι βρισκόταν έξω, πιθανώς στη βάση. Ήθελα να ζητήσω συγγνώμη, είπε τελικά. Για το ότι δεν έκανα περισσότερα, έπρεπε να τους κάνω να καταλάβουν. Δεν φταίς εσύ, Ήθαν. Ήξερα ότι ήσουν υψηλόβαθμος. Προσπάθησα να τους το πω, αλλά δεν με άκουσαν. Σταμάτησε. Δεν ήθελα να το ακούσουν. Το ξέρω. Λυπάμαι. Κοίταξα από το παράθυρο του γραφείου μου το λιμάνι με τα γκρίζα πλοία αγκυροβολημένα σε τακτικές σειρές. Κέρδισες το τριενό σου χθες. Είπα ότι αυτό έχει σημασία. Μην αφήσεις αυτό να σου το στερήσει. Είναι συντετριμμένη, είπε ήσυχα. Η μαμά δεν έχει σταματήσει να κλαίει. Ο μπαμπάς συνεχίζει να ρωτάει τι του ξέφυγε, πώς δεν το κατάλαβε. Τους ξέφυγε τα πάντα, Ήθαν. Όχι μόνο για τη θέση, για το ποιος είμαι, τι κάνω, γιατί έχει σημασία. Έχασαν 30 χρόνια. Θέλουν να το διορθώσουν. Κάποια πράγματα δεν μπορούν να διορθωθούν. Άλλη μία παύση. Τότε τι θέλεις να τους πω? Σκέφτηκα την ερώτηση. Τι ήθελα? Μία συγγνώμη. Την είχα πάρει. Μία εξήγηση. Δεν υπήρχε καμία που να με ικανοποιούσε. Μία υπόσχεση να γίνουν καλύτεροι. Πολύ αργά για να έχει νόημα. Πες τους ότι χρειάζομαι χρόνο, είπα. Πες τους ότι δεν είμαι θυμωμένος, απλά κουρασμένος. Εντάξει, μπορώ να το κάνω αυτό. Συγχαρητήρια και πάλι, Ήθαν. Το να είσαι Σιλ είναι ό,τι ήλπιζες να είναι και πιο δύσκολο από ό,τι μπορείς να φανταστείς, αλλά θα τα πας καλά. Ευχαριστώ. Και Πολύν, πάντα ήμουν περήφανος για σένα. Ελπίζω να το ξέρεις αυτό. Ο λαιμός μου σφίχτηκε. Το ξέρω. Κλείσαμε το τηλέφωνο, κάθισα στο γραφείο μου και κοίταξα το τηλέφωνο για μία στιγμή, μετά ανάγκασα τον εαυτό μου να επιστρέψει στη δουλειά. Η μέρα προχώρησε με τον συνηθισμένο ρυθμό της. Συναντήσεις, αποφάσεις, προβλήματα που λύθηκαν, πυρκαγιές που σβήστηκαν. Στις 13 ενημέρωσα μια επισκεπτόμενη κοινοβουλευτική αντιπροσωπεία για τις δυνατότητες εφοδιαστικής του στόλου του Ειρηνικού. Στις 15 εξέτασα τις εκθέσεις φυσικής κατάστασης των ανώτερων υπαξιωματικών μου. Στις 17 τελικά καθάρισα το γραφείο μου αρκετά για να φύγω. Η διοικητής Κρούζ με βρήκε καθώς έβγαινα. «Οι γονείς σου τηλεφώνησαν στο κέντρο διοίκησης», είπε. Σταμάτησα. «Τι?» «Πριν από περίπου 1 ώρα ζήτησαν να μιλήσουν μαζί σας. Ο φύλακας δεν τους συνέδεσε. Τους είπε ότι ήσασταν σε συναντήσεις». «Ωραία. Ρώτησαν για το πρόγραμμά σας. Πότε θα είστε διαθέσιμος?» Έτριψα τα μάγουλά μου. «Πες στον φύλακα να είναι ευγενικός αλλά αυστηρός. Καμία κλήση δεν θα μεταφέρεται χωρίς την έγκρισή μου». Έγινε ήδη. Απλά σκέφτηκα ότι έπρεπε να το ξέρετε. «Ευχαριστώ, Σάντρα». Δίστασε. «Για ό,τι αξίζει, κυρία μου. Χειριστήκατε την τελετή με περισσότερη χάρη από ό,τι θα έκανα εγώ. Έχω εξασκηθεί στο να με αγνοούν. Δεν πρέπει να είναι κάτι στο οποίο είσαι καλή. Είχε δίκιο. Δεν πρέπει να είναι». Εκείνο το βράδυ έλαβα ένα email από τη μητέρα μου. Το θέμα ήταν «Λυπούμαστε πολύ». Το κοίταξα για 10 λεπτά πριν το ανοίξω. Το μήνυμα ήταν μακρύ, συναισθηματικό, γεμάτο εξηγήσεις και δικαιολογίες και απελπισμένες συγγνώμες. Μιλούσε για το ότι ήταν απασχολημένη με τον Ήθαν, για το ότι δεν καταλάβαινε τους στρατιωτικούς βαθμούς, για το ότι υποθέτει ότι θα τους έλεγα αν συνέβαινε κάτι σημαντικό. Είπε ότι με αγαπούσαν, ότι πάντα με αγαπούσαν, ότι ήταν πολύ περήφανη για όλα όσα είχα καταφέρει. Στο τέλος έγραψε «Σε παρακαλώ, έλα, σπίτι. Άσε μας να το διορθώσουμε». Έκλεισα το λάπτοπ χωρίς να απαντήσω. Το επόμενο πρωί τηλεφώνησε ο πατέρας μου. Το άφησα να πάει στον τηλεφωνητή. Τότε τηλεφώνησε ξανά και ξανά. Μέχρι το απόγευμα είχα 7 αναπάντητες κλήσεις και 3 μηνύματα στον τηλεφωνητή που δεν είχα ακούσει. Ο Ήθαν μου έστειλε μήνυμα. «Δεν το χειρίζονται καλά». Απάντησα. «Ούτε εγώ. Τι χρειάζεσαι?» Το σκέφτηκα. Τι χρειαζόμουν? Χώρο, απόσταση, χρόνο για να επεξεργαστώ δεκαετίες που δεν με έβλεπαν οι άνθρωποι που θα έπρεπε να με είχαν δει πρώτοι. «Τίποτα αυτή τη στιγμή», έγραψα. «Μόνο χρόνο». «Εντάξει, είμαι εδώ, αν αυτό αλλάξει».
3 μέρες μετά την τελετή, έλαβα ένα πακέτο στο γραφείο μου. Μέσα υπήρχε μια κορνιζαρισμένη φωτογραφία μου από την προαγωγή μου σε υπονάβαρχο, μια φωτογραφία που τους είχα στείλει πριν από χρόνια. Δεν την είχαν ποτέ εκθέσει, τώρα μου επέστρεψε με ένα σημείωμα γραμμένο με το χέρι της μητέρας μου. Έπρεπε να την είχαμε βάλει στο τζάκι. Έπρεπε να σε είχαμε γιορτάσει. Λυπούμαστε που δεν το κάναμε. Κοίταξα τη φωτογραφία, εμένα με τη στολή μου, το αστέρι του ναυάρχου στον ώμο μου, το πρόσωπό μου σοβαρό και επαγγελματικό. Η γυναίκα στη φωτογραφία είχε κερδίσει όλα όσα φορούσε. Είχε ανέβει στην ιεραρχία και είχε αποδείξει την αξία της ξανά και ξανά, όχι για αναγνώριση, αλλά επειδή έτσι ήταν η φύση της. Αυτή η γυναίκα δεν χρειαζόταν την έγκριση των γονιών της, αλλά το κορίτσι που ήταν κάποτε, αυτό που προσπαθούσε τόσο σκληρά να γίνει αντιληπτό, εξακολουθούσε να πονάει από την απουσία τους. Έβαλα τη φωτογραφία στο γραφείο μου με την όψη στραμμένη μακριά από μένα. Μετά επέστρεψα στη δουλειά. 3 εβδομάδες μετά την τελετή, οι γονείς μου σταμάτησαν να τηλεφωνούν. Τα καθημερινά μηνύματα φωνητικού ταχυδρομείου μειώθηκαν σε κάθε δεύτερη μέρα, μετά σε 2 φορές την εβδομάδα και μετά σιωπή. Είπα στον εαυτό μου ότι ένιωθα ανακούφιση. Κυρίως το πίστευα. Η δουλειά με απορροφούσε όπως πάντα. Έλεγξα τα προγράμματα ανάπτυξης, ενέκρινα μεταφορές εξοπλισμού, μεσολάβησα σε διαμάχες μεταξύ διοικήσεων που ανταγωνίζονταν για περιορισμένους πόρους. Τα πληρώματα των διοικητών διεύθυναν τις καθημερινές επιχειρήσεις, ενώ εγώ επικεντρώθηκα στον στρατηγικό σχεδιασμό και στις ατελείωτες συναντήσεις που συνοδεύουν την ανώτερη βαθμίδα. Στις 7 το πρωί μιας Τρίτης χτύπησε την πόρτα του γραφείου μου με μια περίεργη έκφραση. «Ναύαρχε, έχετε επισκέπτες». Κοίταξα τα αρχεία μου. Δεν έχω τίποτα στο ημερολογιό μου. Το ξέρω, αλλά είναι εδώ ούτως ή άλλως. Ποιοι? Οι γονείς σας. Άφησα προσεκτικά το στυλό μου. Είναι εδώ στη βάση, στο κέντρο επισκεπτών. Έφτασαν χθες το βράδυ. Προφανώς ζητούν να σας δουν. Η πρώτη μου αντίδραση ήταν να αρνηθώ. Να τους διώξω? Να τους κάνω να καταλάβουν ότι δεν μπορείς να αγνοείς κάποιον για 30 χρόνια και μετά να απαιτείς να σε δει. Αλλά ήμουν ναύαρχος. Δεν απέφευγα τις δύσκολες συζητήσεις. «Φέρ' τους στην αίθουσα συσκέψεων Β», είπα. «Δώσε μου 10 λεπτά». Ο Κρούζ κούνησε το κεφάλι και έφυγε. Κάθισα μόνο στο γραφείο μου, αναπνέοντας σταθερά, προετοιμάζοντας τον εαυτό μου όπως θα έκανα για οποιαδήποτε δύσκολη διαπραγμάτευση. Με περίμεναν όταν έφτασα. Η μαμά στεκόταν δίπλα στο παράθυρο με θέα στο λιμάνι, με τα χέρια της ενωμένα μπροστά της. Ο μπαμπάς καθόταν στο τραπέζι της αίθουσας συσκέψεων και φαινόταν πιο γέρος από ό,τι θυμόμουν. Και οι δύο γύρισαν όταν μπήκα και η ελπίδα στα πρόσωπά τους ήταν οδυνηρή να τη βλέπεις. «Πολύν», είπε η μαμά. Έκλεισα την πόρτα. «Έπρεπε να τηλεφωνήσεις πρώτα». «Δεν απαντούσε στα τηλεφωνήματά μας», είπε ο μπαμπάς. «Υπάρχει λόγος γι' αυτό». Τα μάτια της μαμάς ήταν κόκκινα, σαν να είχε κλάψει πρόσφατα. «Χρειαζόμασταν να σε δούμε για να μιλήσουμε από κοντά». Παρέμεινα όρθιος, διατηρώντας μία επίσημη στάση. «Έχεις 15 λεπτά. Έχω μία ενημέρωση στις 08 ΜΙΕΣΙΕ». Μιλήσαμε, άρχισε ο μπαμπάς, για τα πάντα, για το πώς σου φερθήκαμε, για αυτά που χάσαμε και συνειδητοποιήσαμε ότι τώρα καταλαβαίνεις. Τον διέκοψα ήσυχα μετά από 30 χρόνια. Αφού ένας στρατηγός με χαιρέτησε δημόσια, δεν είχατε άλλη επιλογή από το να δείτε αυτό που είχατε αγνοήσει. «Δεν είναι δίκαιο», είπε η μαμά. «Δίκαιο». Διατήρησα την επαγγελματική μου φωνή. Έγινα υποπλοίαρχος στα 31. Με ρώτησες αν αυτό ήταν καλό. Έγινα πλοίαρχος στα 37 και σου έστειλα μία φωτογραφία από την τελετή προαγωγής μου. Μου απάντησες με μήνυμα ότι η γυναίκα του Ήθαν ήταν έγκυος. Έγινα ναύαρχος στα 45 και με ρώτησες αν αυτό ήταν υψηλότερο από πλοίαρχος. Ο μπαμπάς έδειξε αμηχανία. «Δεν καταλάβαμε, δεν ρώτησες. Υπάρχει διαφορά». Πήγα στο παράθυρο και κοίταξα τα πλοία. Πέρασα όλη μου την παιδική ηλικία προσπαθώντας να σε κάνω να με δεις.
Έφερνα στο σπίτι άριστους βαθμούς, κέρδιζα όλα τα βραβεία που πρόσφερε το σχολείο μου, μπήκα σε ένα από τα πιο ανταγωνιστικά πανεπιστήμια της χώρας. Τίποτα από αυτά δεν είχε σημασία, γιατί δεν ήμουν ο Ήθαν. «Σε αγαπούσαμε», είπε η μαμά με σπασμένη φωνή. «Είμαι σίγουρος ότι με αγαπούσατε, αλλά η αγάπη και η προσοχή δεν είναι το ίδιο πράγμα». Η αγάπη και ο σεβασμός δεν είναι το ίδιο πράγμα. Με αγαπάτε όπως θα αγαπούσατε ένα έπιπλο. Παρόν. Λειτουργικό. Εύκολο να το παραβλέψεις. Αυτό δεν είναι αλήθεια, διαμαρτυρήθηκε ο μπαμπάς. Γύρισα να τους κοιτάξω. Πότε ήταν η τελευταία μου προαγωγή? Κοιτάχτηκαν αβέβαιοι. Πότε ήταν η τελευταία μου αποστολή? Σε ποιο πλοίο ήμουν τοποθετημένος πριν έρθω στο Pearl Harbor? Τι περιλαμβάνει πραγματικά η δουλειά μου? Έκανα μια παύση. Δεν μπορείτε να απαντήσετε σε καμία από αυτές τις ερωτήσεις, έτσι δεν είναι? Σιωπή. Αλλά μπορείτε να μου πείτε για την εκπαίδευση του Ήθαν, για τη φίλη του, το γάμο του, τις ελπίδες του, για ειδικές αποστολές. Ξέρετε τα πάντα για τη ζωή του, γιατί του δίνατε προσοχή. Η μαμά σκούπισε τα μάτια της. Είμαστε εδώ τώρα. Προσπαθούμε τώρα. Αφού έγινε δημόσιο, αφού ντροπιάστηκες. Δεν είναι αυτός ο λόγος που ο μπαμπάς ξεκίνησε. Έτσι δεν είναι? Αν ο στρατηγός Μίλερ δεν με είχε αναγνωρίσει, αν η τελετή είχε πάει όπως περίμενες, θα ήσουν εδώ. Θα είχες πετάξει στη Χαβάη απαιτώντας το χρόνο μου, επιμένοντας να το διορθώσουμε. Δεν απάντησαν, κάτι που ήταν αρκετή απάντηση. Κοίταξα το ρολόι μου. Έχετε 5 λεπτά ακόμα. Τι θέλεις από εμάς? Ρώτησε απελπισμένα η μαμά. Πες μας τι να κάνουμε. Πες μας πώς να το διορθώσουμε. Θέλω να πάτε σπίτι. Πολύν, θέλω να σκεφτείς τι έχασες. Σκέψου το πραγματικά. Όχι μόνο τον βαθμό μου, αλλά τα πάντα. Τις νύχτες που έμενα ξύπνια και μελετούσα, ενώ εσύ έβλεπες τους αγώνες του Ήθαν. Τις τελετές απονομής βραβείων που έφευγες νωρίς. Τις αποστολές από τις οποίες επέστρεφα και διαπίστωνα ότι σχεδόν δεν είχες παρατηρήσει την απουσία μου. Θέλω να καταλάβετε ότι δεν πρόκειται για μια τελετή ή μια στιγμή. Πρόκειται για 30 χρόνια που επιλέξατε να μην με βλέπετε. Η φωνή του μπαμπά ήταν σκληρή. Σε βλέπουμε τώρα. Αλήθεια. Ή βλέπετε έναν βαθμό που σας ντροπιάζει. Βλέπετε έναν ναύαρχο ή βλέπετε την κόρη σας. Και τα δύο, είπε. Τότε κοιτάζετε κάποιον που δεν γνωρίζετε. Γιατί η κόρη που θυμάσαι έμαθε πριν από πολύ καιρό να μην περιμένει τίποτα από σένα. Η μαμά βγήκε μπροστά. Μην το λες αυτό. Είναι αλήθεια. Έχτισα μια καριέρα. Διοικούσα ναύτες. Πήρα αποφάσεις που επηρέασαν χιλιάδες ανθρώπους. Τα έκανα όλα αυτά γνωρίζοντας ότι δεν θα καταλάβαινες ούτε θα εκτιμούσες τίποτα από αυτά. Και δεν είχα πρόβλημα με αυτό. Το αποδέχτηκα. Αλλά θέλουμε να καταλάβουμε τώρα. Επέμεινε. Τώρα δεν είναι αρκετό. Τα λόγια έμειναν να αιωρούνται στον αέρα μεταξύ μας. Έξω από το παράθυρο, ένα αντιτορπιλικό με κατευθυνόμενα βλήματα κινούνταν μέσα στο λιμάνι. Οι ναύτες στο κατάστρωμα ετοιμάζονταν να αγκυροβολήσουν. «Χρειάζομαι χρόνο», είπα τελικά. «Μήνες, ίσως χρόνια. Πρέπει να καταλάβω τι είδους σχέση μπορούμε να έχουμε, αν υπάρχει. Και πρέπει να το κάνω χωρίς να εμφανίζεστε χωρίς προειδοποίηση, να κάνετε απαιτήσεις, να προσπαθείτε να διορθώσετε κάτι που είναι σπασμένο εδώ και δεκαετίες. Οπότε απλά περιμένουμε», ρώτησε ο μπαμπάς. «Περίμενε, σκέψου, και ίσως τελικά να μπορέσουμε να μιλήσουμε. Αλλά θα γίνει με τους δικούς μου όρους, με το δικό μου χρονοδιάγραμμα, όχι με το δικό σου». Η μαμά έκλαιγε ανοιχτά τώρα. «Σ' αγαπάμε. Το ξέρω, αλλά η αγάπη δεν είναι αρκετή όταν συνοδεύεται από 30 χρόνια τυφλότητας». Περπάτησα προς την πόρτα, την άνοιξα. Ο διοικητής Κρούζ ήταν στο διάδρομο επαγγελματίας και διακριτικός. «Διοικητά, παρακαλώ συνοδέψτε τους γονείς μου στο κέντρο επισκεπτών και κανονίστε τη μεταφορά τους εκτός βάσης». «Μάλιστα, κυρία». Κοίταξα τους γονείς μου για τελευταία φορά, φαινόταν μικρότεροι, γυρεότεροι, καταβεβλημένοι από το βάρος της δικής τους αποτυχίας.
«Αντίο», είπα. Και μετά έφυγα. Πήγα στο γραφείο μου, έκλεισα την πόρτα και στάθηκα στο παράθυρο με τα χέρια μου ακουμπισμένα στο περβάζι. Ένιωθα σφιγμένο το στήθος μου, η αναπνοή μου ήταν ρηχή. Ακούστηκε ένα χτύπημα. Ο Κρούζ μπήκε χωρίς να περιμένει άδεια. «Πώς το ήξερες?» Ρώτησα χωρίς να γυρίσω. 23 χρόνια στο ναυτικό. «Κυρία, ξέρω πώς φαίνεται όταν κάποιος μόλις και μετά βίας κρατιέται». Δεν είπε τίποτα άλλο. Απλώς στάθηκε εκεί σιωπηλά, δείχνοντας την υποστήριξή της. Μετά από μια στιγμή η αναπνοή μου σταθεροποιήθηκε. «Είχαν καλές προθέσεις», είπα. «Αυτό δεν σημαίνει ότι έκαναν το σωστό». «Όχι, δεν σημαίνει». Ισιώθηκα, έφτιαξα τη στολή μου, ανέκτησα την ψυχραιμία που ήταν τόσο μέρος του εαυτού μου, όσο και ο βαθμός στους ώμους μου. «Έχω μια ενημέρωση σε 10 λεπτά. Την αναβάλα. Έχεις το πρωί ελεύθερο?» Την κοίταξα. «Δεν ήταν απαραίτητο. Με όλο το σεβασμό, κυρία, ήταν. Με άφησε μόνο». Κάθισα στο γραφείο μου και κοίταξα τη φωτογραφία που μου είχε στείλει η μητέρα μου. Αυτή από την προαγωγή μου σε υπονάβαρχο. Σε αυτήν φαινόμουν σίγουρος, επιτυχημένος, ολοκληρωμένος. Πήρα το τηλέφωνό μου και έστειλα μήνυμα στον Ήθαν. Είδα τη μαμά και τον μπαμπά σήμερα. Δεν πήγε καλά. Η απάντησή του ήρθε γρήγορα. «Λυπάμαι». «Είσαι καλά». Πληκτρολόγησα και διέγραψα 3 απαντήσεις πριν καταλήξω στο «θα είμαι». Γιατί θα ήμουν? Είχα επιβιώσει 30 χρόνια αόρατη. Είχα επιβιώσει και από αυτό. Η υπόλοιπη μέρα προχώρησε κανονικά. Παρακολούθησα συναντήσεις, πήρα αποφάσεις, έλυσα προβλήματα. Κανείς που με κοίταζε δεν θα καταλάβαινε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Και αυτό ήταν ακριβώς όπως το ήθελα. Εκείνο το βράδυ, μόνο στο δωμάτιό μου επέτρεψα στον εαυτό μου ακριβώς 10 λεπτά θλίψης. 10 λεπτά για να νιώσω την απώλεια αυτού που θα μπορούσε να είχε γίνει, θα έπρεπε να είχε γίνει, αλλά δεν έγινε ποτέ. Μετά έβαλα ένα ποτήρι νερό, επανεξέτασα το πρόγραμμα της επόμενης μέρας και ετοιμάστηκα για ύπνο. Είχα περάσει τη ζωή μου αποδεικνύοντας ότι δεν χρειαζόμουν την έγκρισή τους. Τώρα έπρεπε απλώς να το πιστέψω. Για μήνες μετά την τελετή, ο Ήθαν τηλεφωνούσε στις 2 που ήταν. Ήμουν ήδη ξύπνια. Η αϊπνία είχε γίνει μια οικία συντροφιά. Έτσι απάντησα, Πολίν. Η φωνή του ήταν τραχιά, εξαντλημένη. «Χρειάζομαι βοήθεια». Σηκώθηκα αμέσως σε εγρήγορση. «Τι συμβαίνει? Είσαι τραυματισμένος?» «Όχι». «Ναι». «Δεν ξέρω». Έκανε μια παύση. «Δυσκολεύομαι. Η προπόνηση είναι δύσκολη». «Είναι πιο δύσκολη από ό,τι νόμιζα και δεν μπορώ να μιλήσω στους γονείς μου γι' αυτό». «Γιατί όχι?» «Επειδή νομίζουν ότι είμαι αίτητος. Όλη μου τη ζωή μου έλεγαν ότι είμαι ξεχωριστός, ότι μπορώ να κάνω τα πάντα. Πώς να τους πω ότι αποτυγχάνω?» Πλησίασα το παράθυρο. Έξω το Pearl Harbor ήταν σκοτεινό και ήσυχο. «Αποτυγχάνεις?» ρώτησα. «Δεν ξέρω. Ίσως. Είμαι τραυματισμένος. Τίποτα σοβαρό, αλλά με επιβραδύνει. Και ψυχικά είμαι εξαντλημένος. Όλοι εδώ είναι τόσο καλοί όσο εγώ οι καλύτεροι. Δεν είμαι πια ξεχωριστός και δεν ξέρω πώς να είμαι μέτριος». Υπήρχε κάτι ομό στη φωνή του, κάτι που αναγνώρισα από τη δική μου περίοδο ως δόκιμος στην Ακαδημία. «Πού είσαι τώρα?» ρώτησα. «Στο Κορονάντο, έξω από τους στρατώνες. Πήγαινε μέσα, βρες ένα ήσυχο μέρος. Θα περιμένω». Τον άκουσα να κινείται. Άκουσα μία πόρτα να κλείνει. «Εντάξει, άκουσέ με». Είπα ότι αυτό που νιώθεις είναι φυσιολογικό. Όλοι στην επιλογή το νιώθουν. Ο σκοπός του Badass είναι να σε οθήσει πέρα από αυτό που νομίζεις ότι μπορείς να αντέξεις. Αλλά τι γίνεται αν δεν μπορώ να το αντέξω? Τότε δεν μπορείς. Και αυτό δεν είναι το τέλος του κόσμου. Σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής. Ήθαν, το να γίνεις πεζοναύτης δεν είναι ο μόνος τρόπος να υπηρετήσεις. Δεν είναι ο μόνος τρόπος να έχεις σημασία. Αν αυτό δεν είναι για σένα, δεν σε κάνει αποτυχημένο. Με κάνει λιγότερο από αυτό που έπρεπε να είμαι. Και εκεί ήταν το βάρος μιας ολόκληρης ζωής ως το χρυσό παιδί, αυτό που έπρεπε να πετυχαίνει σε όλα. «Έπρεπε να είσαι τέλειος επειδή η μαμά και ο μπαμπάς το ήθελαν», είπα ήσυχα.
Σου το επέβαλαν με τον ίδιο τρόπο που αγνοούσαν εμένα. Κανείς από τους δυο μας δεν το ζήτησε και κανείς από τους δυο μας δεν το άξιζε. Πώς το έκανες? Ρώτησε. Πώς συνέχισες όταν κανείς δεν σε παρακολουθούσε? Σκέφτηκα αυτή την ερώτηση. Πώς το έκανα? Τι με στήριξε όλα αυτά τα χρόνια που με αγνοούσαν? Βρήκα σκοπό εκτός της έγκρισής τους. Είπα τελικά, υπηρέτησα επειδή πίστευα σε αυτό, όχι επειδή κάποιος με χειροκροτούσε. Ηγήθηκα ναυτικών επειδή χρειάζονταν ηγεσία, όχι επειδή θα εντυπωσίαζε τους γονείς μου. Έχτισα μια ζωή όπου η αξία μου δεν εξαρτιόταν από την αναγνώρισή τους. Δεν ξέρω αν μπορώ να το κάνω αυτό. Μπορείς, αλλά πρώτα πρέπει να επιβιώσεις από την εκπαίδευση. Λοιπόν, αυτό είναι που θα κάνεις αύριο. Θα δεις το ιατρικό προσωπικό για τον τραυματισμό σου. Μην αγνοείς τον πόνο. Μην παριστάνεις τον ήρωα. Φρόντισε να θεραπευτείς σωστά. Αυτό θα με καθυστερήσει. Καλύτερα να καθυστερήσω παρά να τραυματιστώ. Μετά θα επικεντρωθείς σε μία μέρα τη φορά. Όχι σε όλο το πρόγραμμα, όχι σε ό,τι θα συμβεί μετά. Μόνο στην επόμενη μέρα, στην επόμενη εξέλιξη, στην επόμενη πρόκληση. Εντάξει. Και Ήθαν, αν αποφασίσεις να τα παρατήσεις, αν αποφασίσεις ότι αυτό δεν είναι για σένα, δεν πειράζει. Θα συνεχίσω να είμαι περήφανος για σένα. Η φωνή του έσπασε. Είσαι ο μόνος που θα ήταν, τότε είμαι ο μόνος που η γνώμη του πρέπει να μετράει. Μιλήσαμε για άλλα 20 λεπτά. Του έδωσα πρακτικές συμβουλές για το πώς να διαχειρίζεται τους τραυματισμούς, πώς να αντιμετωπίζει τους εκπαιδευτές, πώς να παραμένει ψυχικά δυνατός όταν το σώμα του δεν ανταποκρίνεται, συμβουλές που απέκτησα μέσα από τα χρόνια που πέρασα, προσπαθώντας να ξεπεράσω τα όρια μου. Όταν κλείσαμε το τηλέφωνο, ξάπλωσα ξανά, αλλά δεν κοιμήθηκα. Ανταυτού, σκέφτηκα τον αδερφό μου, το χρυσό παιδί που κουβαλούσε το βάρος των προσδοκιών των γονιών μας όλη του τη ζωή, που δεν του επιτρεπόταν ποτέ να είναι μέτριος ή αβέβαιος ή φοβισμένος. Ίσως και οι δύο είχαμε υποστεί ζημιά, απλά με διαφορετικούς τρόπους. Τους επόμενους μήνες ο Ήθαν τηλεφωνούσε τακτικά, μερικές φορές για συμβουλές, μερικές φορές απλά για να μιλήσουμε. Έγινα η σωτηρία του μέσω του Buds, το άτομο που καταλάβαινε τι περνούσε χωρίς να τον κρίνει ή να έχει προσδοκίες. Τα κατάφερε με το ζόρι και με περισσότερη δυσκολία από ό,τι θα παραδεχόταν ποτέ στους γονείς μας, αλλά τα κατάφερε. «Θα γίνω πεζοναύτης», είπε όταν τηλεφώνησε για να μου δώσει τα νέα. «Το ξέρω. Ποτέ δεν το αμφισβήτησα. Έκανα πολλά. Αυτό είναι που το κάνει πραγματικό Ήθαν. Όποιος περνάει από αυτό το πρόγραμμα και δεν αμφισβητεί τον εαυτό του, είτε λέει ψέματα, είτε δεν είναι άνθρωπος». Έμεινε σιωπηλός για μια στιγμή. «Σε ευχαριστώ για όλα. Δεν θα μπορούσα να το κάνω χωρίς εσένα». «Ναι, θα μπορούσες, αλλά χαίρομαι που μπόρεσα να βοηθήσω. Αφού κλείσαμε το τηλέφωνο, ο διοικητής Κρούζ με βρήκε στο γραφείο μου». «Καλά νέα», ρώτησε, διαβάζοντας την έκφρασή μου. «Ο αδερφός μου ολοκλήρωσε την εκπαίδευση». «Το σήμα». «Ναι», κούνησε το κεφάλι. «Είναι πραγματικό επίτευγμα. Πρέπει να είσαι περήφανος». «Είμαι. Δούλεψε σκληρά γι' αυτό». «Και εσύ το ίδιο». «Εννοεί για τον βαθμό σου. Και εσύ δούλεψε σκληρά». Την κοίταξα, αναρωτιέμαι πού θα κατέληγε αυτό. Σκεφτόμουν τι συνέβη στην τελετή. Συνέχισε. «Σχετικά με τους γονείς σου και συνειδητοποίησα κάτι». «Τι?» «Πέρασες όλη σου την καριέρα προσπαθώντας να γίνεις κάποιος που αξίζει σεβασμό. Κάποιος που κέρδισε όλα όσα έχει και το έκανες χωρίς αναγνώριση ή υποστήριξη. Αυτό είναι πιο εντυπωσιακό από οτιδήποτε έχει καταφέρει ο αδερφός σου». «Δεν είναι διαγωνισμός, Σάντρα». «Το ξέρω. Αλλά μερικές φορές οι άνθρωποι έχουν ανάγκη να ακούσουν ότι είναι αξιόλογοι. Ακόμα κι αν δεν είναι από τους ανθρώπους από τους οποίους θα ήθελαν να το ακούσουν». Έφυγε πριν προλάβω να απαντήσω. Εκείνο το βράδυ έλαβα ένα email από τον Ήθαν. Το θέμα ήταν «Σε ευχαριστώ». Και το μήνυμα ήταν απλό. «Είσαι η καλύτερη αξιωματικός που ξέρω και η καλύτερη αδελφή. Συγγνώμη που μου πήρε τόσο καιρό να το πω». Το διάβασα 3 φορές και μετά το αρχιοθέτησα σε ένα φάκελο με την ετικέτα «Πράγματα που έχουν σημασία». 2 εβδομάδες αργότερα μου τηλεφώνησαν οι γονείς μου.
Είχα αγνοήσει τις κλήσεις τους για μήνες, αλλά κάτι με έκανε να απαντήσω αυτή τη φορά. Η μαμά μου, η Πολίν, είπε: «Σε ευχαριστούμε που απάντησες. Τι χρειάζεσαι? Θέλαμε να σου πούμε κάτι. Βλέπουμε έναν θεραπευτή για την οικογένειά μας, για το πώς σου φερόμασταν. Θέλαμε να ξέρεις ότι προσπαθούμε να καταλάβουμε». Κάθισα αργά. Θεραπευτή. Τι δίαιτα? Μόρισον. Ειδικεύεται στις οικογενειακές δυναμικές. Έχουμε κάνει 6 συνεδρίες μέχρι τώρα. Η φωνή του μπαμπά μπήκε στη συζήτηση. Με είχαν βάλει σε ανοιχτή ακρόαση. Μας βοηθάει να δούμε τα πράγματα από τη δική σου οπτική γωνία. Πώς σε επηρέασε η συμπεριφορά μας? Πώς καταστρέψαμε τη σχέση μας? Αυτό είναι καλό, είπα προσεκτικά. Δεν ζητάμε συγχώρεση, συνέχισε η μαμά. Όχι ακόμα. Θέλαμε απλώς να ξέρεις ότι προσπαθούμε να βελτιωθούμε, ότι το εννοούμε σοβαρά. Εντάξει. Και θέλαμε να σου πούμε ότι μιλήσαμε στον Ήθαν για τις συνεδρίες μας. Ζητήσαμε συγγνώμη και από αυτόν που του ασκήσαμε υπερβολική πίεση, που τον κάναμε υπεύθυνο για την περηφάνεια μας. Αυτό με εξέπληξε. Πώς το πήρε? Καλύτερα από ό,τι μας άξιζε. Είπε ότι τον βοηθούσε στην προπόνηση. Ότι ήσουν αυτός στον οποίο στρεφόταν όταν τα πράγματα γίνονταν δύσκολα. Η φωνή του μπαμπά ήταν βαριά. Ήσουν εκεί για αυτόν όταν εμείς δεν μπορούσαμε να είμαστε. Είναι αδελφός μου. Αυτό κάνουν τα αδέλφια. Έπρεπε να είμαστε εκεί και για τους δυο σας, είπε η μαμά. Με διαφορετικό τρόπο, αλλά εξίσου. Αποτύχαμε σε αυτό. Δεν διαφώνησα. Δεν υπήρχε τίποτα να διαφωνήσω. Πρέπει να κλείσω, είπα. Έχω δουλειά. Φυσικά, απλά θέλαμε να το ξέρεις. Προσπαθούμε. Αφού κλείσαμε το τηλέφωνο, κάθισα στη σιωπή του γραφείου μου και επεξεργάστηκα τη συζήτηση. Προσπαθούσαν. Δεν έλυσε τίποτα. Δεν έσβησε δεκαετίες ζημιάς, αλλά ήταν κάτι. Ίσως αυτό ήταν αρκετό για τώρα. Ο διοικητής Κρούζ χτύπησε την πόρτα και μπήκε. «Ναύαρχε, έχουμε ένα πρόβλημα με την αλυσίδα εφοδιασμού στην Οκινάουα. Λεπτομέρειες. Καθυστέρηση παράδοσης εξοπλισμού λόγω τυφώνα. Ο διοικητής της βάσης ζητά εναλλακτική προμήθεια. Άνοιξα τον υπολογιστή μου. Ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Και έτσι επέστρεψα στη δουλειά. Επέστρεψα στον τόπο όπου ήμουν ικανή, σεβαστή, εκτιμημένη. Επέστρεψα στον κόσμο που είχε νόημα. Αλλά σε μία μικρή γωνιά του μυαλού μου κάτι είχε αλλάξει. Οι γονείς μου προσπαθούσαν. Ο Ήθαν με είδε. Και ίσως υπήρχε ένας δρόμος μπροστά που δεν απαιτούσε να επιλέξω μεταξύ της καριέρας μου και της οικογένειάς μου. Θα χρειαζόταν χρόνος, πιθανώς χρόνια, αλλά είχα περάσει όλη μου τη ζωή με υπομονή. Μπορούσα να είμαι υπομονετική για λίγο ακόμα. 7 μήνες μετά την τελετή, οι γονείς μου ρώτησαν αν μπορούσαν να με επισκεφθούν ξανά. Αυτή τη φορά τηλεφώνησαν πρώτα. Αυτή τη φορά είπα ναι. Έφτασαν ένα Σάββατο απόγευμα κατά τη διάρκεια του σπάνιου ελεύθερου Σαββατοκύριακου μου. Τους συνάντησα σε ένα εστιατόριο στο Χονολουλού, σε ουδέτερο έδαφος, όπου κανένας από εμάς δεν είχε πλεονέκτημα. Η μαμά φαινόταν πιο αδύνατη, τα μαλλιά του μπαμπά είχαν γκριζάρει εντελώς και οι δύο φαινόταν νευρικοί, αβέβαιοι για το πώς να ξεκινήσουν. «Σε ευχαριστούμε που μας συνάντησες», είπε η μαμά. Κούνησα το κεφάλι. «Είπες ότι δουλεύεις με έναν θεραπευτή εδώ και 6 μήνες», επιβεβαίωσε ο μπαμπάς. 2 φορές το μήνα. Η Δόκτωρ Μόρισον μας έχει διαφωτίσει. Πώς έτσι? Η μαμά έβαλε τα χέρια της στο τραπέζι. Μας βοήθησε να καταλάβουμε ότι δεν σε παραμελούσαμε απλά. Επιλέγαμε ενεργά να μην σε βλέπουμε. Υπάρχει διαφορά. Το ξέρω. Ήμασταν τόσο επικεντρωμένοι στον Ήθαν, συνέχισε ο μπαμπάς, στο να βεβαιωθούμε ότι θα πετύχει, που πείσαμε τους εαυτούς μας ότι δεν μας χρειαζόσουν. Ήσουν έξυπνος, ικανός, ανεξάρτητος. Λέγαμε στους εαυτούς μας ότι ήσουν καλά. Ήμουνα καλά, είπα. Αλλά δεν έπρεπε να είμαι. Όχι, συμφώνησε η μαμά. Δεν έπρεπε και λυπούμαστε. Πραγματικά λυπούμαστε βαθιά για όσα σου κάναμε περάσει. Η συγγνώμη ήταν καλύτερη από πριν, πιο μελετημένη, λιγότερο απελπισμένη. Αλλά είχα μάθει ότι οι συγγνώμες ήταν εύκολες. Η αλλαγή ήταν δύσκολη. «Τι θα κάνετε διαφορετικά?» Ρώτησα.
Κοιτάχτηκαν μεταξύ τους και είδα κάτι που δεν είχα δει πριν. Πραγματική αβεβαιότητα, πραγματική αναγνώριση της αποτυχίας. «Θέλουμε να σε γνωρίσουμε», είπε ο μπαμπάς. «Όχι όπως νομίζαμε ότι ήσουνα, αλλά όπως είσαι πραγματικά. Πώς είναι η ζωή σου, τι σημαίνει η δουλειά σου, τι έχει σημασία για σένα. Αυτό θα πάρει χρόνο. Το ξέρουμε. Είμαστε προετοιμασμένοι γι' αυτό». Η μαμά έβγαλε ένα μικρό σημειωματάριο. «Έχω μάθει για τη δομή των βαθμών στο ναυτικό, για το τι κάνει ένας υπονάβαρχος, ποιες είναι οι ευθύνες σου. Δεν τα καταλαβαίνω όλα ακόμα, αλλά προσπαθώ». Κοίταξα το σημειωματάριο. Ήτανε γεμάτο με το γραφικό της χαρακτήρα, σημειώσεις, ερωτήσεις, διαγράμματα της ιεραρχίας των βαθμών. Ο μπαμπάς διαβάζει για τις επιχειρήσεις του στόλου του Ειρηνικού. Συνέχισε. Για την εφοδιαστική και τις αλυσίδες εφοδιασμού. Δεν ήξερε ότι αυτό κάνεις, ότι διατηρείς ολόκληρο το στόλο σε λειτουργία. «Είναι εντυπωσιακό», πρόσθεσε ο μπαμπάς. «Αυτό που έχεις χτίσει, το εύρος της διοίκησής σου. Όταν σκέφτομαι τι διαχειρίζεσαι κάθε μέρα», κούνησε το κεφάλι του. «Είμαι έκπληκτος και ντρέπομαι που δεν το ήξερα». Ο σερβιτόρος ήρθε, πήρε τις παραγγελίες μας και έφυγε. Καθίσαμε σιωπηλοί για μια στιγμή. Ο Ήθαν μιλάει διαφορετικά για σένα τώρα. Η μαμά είπε ότι τον βοήθησες να το ξεπεράσει, αλλά ότι δεν θα τα είχε καταφέρει χωρίς εσένα. Θα τα είχε καταφέρει. Είναι πιο δυνατός από όσο νομίζει. Είπε ότι του είπες ότι δεν πειράζει. Να αποτύχεις, ότι δεν πειράζει να είσαι μέτριος. Χαμογέλασα ελαφρά. Χρειαζόταν να το ακούσει αυτό. «Εμείς δεν του το είπαμε ποτέ», είπε ήσυχα ο μπαμπάς. «Του ασκούσαμε υπερβολική πίεση. Τον κάναμε να νιώθει ότι έπρεπε να είναι τέλειος. Εσύ ασκούσες πίεση και στους δυο μας. Απλά διαφορετικού είδους». Η μαμά κούνησε το κεφάλι. Ο δόκτωρ Μόρισον είπε: «Κάναμε τον Ήθαν να νιώθει ότι έπρεπε πάντα να πετυχαίνει και σε έκανα να νιώθεις ότι τίποτα από όσα έκανες δεν είχε σημασία. Σας βλάψαμε και τους δυο». «Ναι», είπα απλά. «Το κάνατε». Η παραδοχή κρεμόταν μεταξύ μας, χωρίς θυμό, χωρίς κατηγορίες, απλά αλήθεια. Το φαγητό μας έφτασε, φάγαμε σε προσεκτική σιωπή, δοκιμάζοντας τα όρια αυτής της νέας δυναμικής. «Θα θέλαμε να ξαναέρθουμε», είπε τελικά η μαμά. «Αν δεν υπάρχει πρόβλημα, ίσως μία φορά το μήνα θα μπορούσαμε να μάθουμε για τη δουλειά σου, τη ζωή σου εδώ. Χωρίς πίεση, χωρίς προσδοκίες, απλά να περάσουμε χρόνο μαζί». Σκέφτηκα το αίτημα. Ένα μέρος μου ήθελε να αρνηθεί για να διατηρήσει την απόσταση που είχα χτίσει. Αλλά ένα άλλο μέρος, μικρότερο, πιο αβέβαιο, αναρωτιόταν αν η θεραπεία ήταν δυνατή. Μία φορά κάθε 2 μήνες, αντέτεινα. Και να τηλεφωνείτε πρώτα κάθε φορά. Χωρίς εκπλήξεις. Δίκαιο. Ο μπαμπάς συμφώνησε. Και αν χρειαστώ χώρο, αν δεν είμαι έτοιμος για επίσκεψη, θα το σεβαστείτε. Απολύτως. Και δεν θα μιλάμε για τον Ήθαν, εκτός αν τον αναφέρω πρώτος. Η μαμά δίστασε, αλλά μετά κούνησε το κεφάλι. «Εντάξει. Δεν ήταν πολύ. Δεν ήταν εμπιστοσύνη, δεν ήταν συγχώρεση, δεν ήταν συμφιλίωση, αλλά ήταν μια αρχή. Τελειώσαμε το γεύμα. Με συνόδευσαν στο αυτοκίνητό μου. «Ναύαρχε Γκρέισον», φώναξε μια φωνή. Γύρισα και είδα έναν νεαρό ναύτη από το πλήρωμά μου με πολιτικά ρούχα να στέκεται κοντά. «Υπαξιωματικέ Ντέιβις», τον χαιρέτησα. Σηκώθηκε όρθιος ενστικτωδώς. «Κυρία, ήθελα απλώς να σας ευχαριστήσω που εγκρίνατε το αίτημα μεταφοράς μου». Η γυναίκα μου μόλις γέννησε και το να είμαι τοποθετημένος πιο κοντά στην οικογένειά της σημαίνει τα πάντα. «Είσαι καλός ναύτης, Ντέιβις. Το κέρδισες. Συγχαρητήρια για το μωρό». «Ευχαριστώ, κυρία». Κούνησε το κεφάλι στους γονείς μου και μετά απομακρύνθηκε. Γύρισα και τους βρήκα να με κοιτάζουν. «Αυτό συμβαίνει συχνά», είπε η μαμά. «Έτσι δεν είναι. Οι άνθρωποι σε αναγνωρίζουν, σε ευχαριστούν». «Μερικές φορές είσαι σημαντικός για αυτούς», είπε αργά ο μπαμπάς. «Σε σέβονται». «Σέβονται το παγοδρόμιο και ελπίζω να σέβονται και τον τρόπο που το φοράω». «Θα έπρεπε να το σεβόμασταν κι εμείς», είπε η μαμά. «Όλα»,
Όλους σας. Ξεκλείδωσα το αυτοκίνητό μου. Θα σας τηλεφωνήσω σε 2 μήνες. Μπορούμε να κανονίσουμε άλλη μια επίσκεψη. Ευχαριστούμε, είπε ο μπαμπάς, που μας έδωσες μια ευκαιρία. Κούνησα το κεφάλι και έφυγα. Στο καθρέφτη μου τους είδα να στέκονται στο πάρκινγκ, να φαίνονται μικρότεροι και μεγαλύτεροι και κάπως πιο αληθινοί από ό,τι είχαν φανεί ποτέ πριν. Εκείνο το βράδυ, τηλεφώνησε ο Ήθαν. Πώς πήγε, ρώτησε. Καλύτερα από ό,τι περίμενα. Προσπαθούν. Αυτό είναι καλό, έτσι? Είναι κάτι. Αν είναι αρκετό, μένει να το δούμε. Δίκαιο. Έκανε μια παύση. Για ό,τι αξίζει, τώρα μιλάνε για σένα διαφορετικά. Με σεβασμό, με υπερηφάνεια. Είναι 30 χρόνια αργά, Ήθαν. Το ξέρω, αλλά ίσως αργά είναι καλύτερο από ποτέ. Ίσως. Δεν ήμουν ακόμα σίγουρος. Τους επόμενους μήνες οι γονείς μου με επισκέφτηκαν άλλες 2 φορές. Φάγαμε μαζί, περπατήσαμε στο νησί, μιλήσαμε για τη δουλειά μου. Σιγά σιγά, προσεκτικά, άρχισαν να καταλαβαίνουν τι πραγματικά συνεπαγόταν η καριέρα μου. Η μαμά έκανε ερωτήσεις για την ιεραρχία. Ο μπαμπάς ήθελε να μάθει για τα πλοία στα οποία είχα υπηρετήσει. Άκουγαν πραγματικά όταν μιλούσα για τους ναύτες μου, τις ευθύνες μου, τις προκλήσεις μου. Δεν ήταν η σχέση που ήθελα ως παιδί. Αυτή είχε χαθεί. Είχε σπάσει. Ήταν ανεπανόρθωτη. Αλλά μπορούσε να γίνει κάτι άλλο, κάτι πιο ειλικρινές, λιγότερο οδυνηρό. Ένα βράδυ, αφού είχαν επιστρέψει στο σπίτι, έλαβα ένα πακέτο. Μέσα υπήρχε ένα άλμπουμ φωτογραφιών που είχε φτιάξει η μαμά. Περιείχε όλες τις φωτογραφίες μου με στολή που μπόρεσε να βρει. Την ανάθεσή μου, τις προαγωγές μου, τις τελετές αλλαγής διοίκησης. Φωτογραφίες που είχα στείλει και είχαν αρχιοθετήσει. Τώρα ήταν προσεκτικά τοποθετημένες με λεζάντες γραμμένες με το χέρι της που περιγράφουν κάθε γεγονός, κάθε επίτευγμα. Στην πρώτη σελίδα είχε γράψει στην κόρη που θα έπρεπε να είχαμε γιορτάσει από την αρχή. «Λυπούμαστε που μας πήρε τόσο καιρό να σε δούμε». Έβαλα το άλμπουμ στο ράφι μου, δίπλα στα βραβεία και τις διακρίσεις μου. Δεν ήταν συγχώρεση. Όχι ακόμα. Αλλά ήταν αναγνώριση και για την ώρα αυτό ήταν αρκετό. 14 μήνες μετά την τελετή έλαβα διαταγές για προαγωγή σε αντινάβαρχο. 9. 3 αστέρια. Ο διοικητής Κρούζ μου ανακοίνωσε προσωπικά τα νέα, μπαίνοντας στο γραφείο μου με ένα σπάνιο χαμόγελο. «Συγχαρητήρια, ναύαρχε. Είστε στη λίστα». Κοίταξα τις αναφορές μου. «Ποια λίστα?» «Η Επιτροπή Προαγωγών. Σας εξετάζουν για αντινάβαρχο. Η επίσημη ειδοποίηση θα έρθει μέσω των καναλιών, αλλά το έμαθα από έναν φίλο στο Μπιούπερς. Είστε στη σύντομη λίστα. Καθόμουν στην καρέκλα μου και το επεξεργαζόμουν. Αντινάβαρχος σήμαινε μεγαλύτερη διοίκηση, ευρύτερες ευθύνες, βαθύτερη επίδραση. Σήμαινε επίσης μεγαλύτερη προβολή, μεγαλύτερη επιτήρηση, μεγαλύτερη πίεση. Πότε συνεδριάζει η Επιτροπή?» «Τον επόμενο μήνα. Τα αποτελέσματα πιθανώς μέσα σε 6 εβδομάδες μετά». «Ευχαριστώ για την ενημέρωση». Έφυγε και έμεινα μόνος με τα νέα. 3 αστέρια. 30 χρόνια μετά την ένταξή μου στο ναυτικό, ως αβέβαιος ενές, με εξέταζαν για τις υψηλότερες βαθμίδες της ναυτικής ηγεσίας. Σκέφτηκα να τηλεφωνήσω στους γονείς μου, αλλά αποφάσισα να περιμένω. Αν μπήκα στη λίστα, θα τους το έλεγα. Αν όχι, δεν υπήρχε λόγος να το αναφέρω. Οι επόμενες 6 εβδομάδες ήταν φυσιολογικές. Συναντήσεις, αποφάσεις, επίλυση προβλημάτων. Δεν σκεφτόμουν το Συμβούλιο Προαγωγών. Το να το σκέφτομαι δεν θα άλλαζε το αποτέλεσμα. Τότε, ένα πρωί της Τρίτης, ήρθε το τηλεφώνημα. «Ναύαρχε Γκρέισον, εδώ υπονάβαρχος Πίτερς. Ήθελα να σας ενημερώσω προσωπικά. Έχετε επιλεγεί για προαγωγή σε υπονάβαρχο». «Συγχαρητήρια». Σηκώθηκα αντανακλαστικά παρόλο που δεν μπορούσε να με δει. «Ευχαριστώ, κύριε. Η τελετή σας έχει προγραμματιστεί για σε 8 εβδομάδες από τώρα στο Pearl Harbor. Θα στείλουμε τις επίσημες λεπτομέρειες μέσω της διοίκησής σας. Το έχετε κερδίσει, Πολύν. Το ιστορικό σας είναι υποδειγματικό». Αφού κλείσαμε το τηλέφωνο, στάθηκα στο παράθυρό μου και κοίταξα το λιμάνι. Κάπου εκεί έξω υπήρχαν πλοία που είχα βοηθήσει να εφοδιαστούν, ναυτικοί που είχα βοηθήσει να καθοδηγήσω, επιχειρήσεις που είχα βοηθήσει να εκτελεστούν. 30 χρόνια υπηρεσίας, συμπυκνωμένα σε 3 αστέρια. Ο διοικητής Κρούζ χτύπησε την πόρτα και μπήκε. Άκουσα.
Συγχαρητήρια, ναύαρχε. Ή μήπως πρέπει να αρχίσω να εξασκούμε στο υποναύαρχε? Όχι ακόμα. Πώς νιώθεις? Σκέφτηκα ειλικρινά την ερώτηση. Περήφανη. Κουρασμένη. Έτοιμη. Οι γονείς σου θα είναι ενθουσιασμένοι. Πιθανώς. Με κοίταξε στο πρόσωπο. Δεν θα τους το πείτε ακόμα, έτσι? Θα τους το πω μετά την τελετή. Όχι πριν. Γιατί? Επειδή αυτό είναι δικό μου. Δεν θέλω να το μοιραστώ με τις απόψεις τους, την υπερηφάνεια τους ή τις προσπάθειές τους να αναπληρώσουν τον χαμένο χρόνο. Αυτή την προαγωγή την κέρδισα χωρίς αυτούς. Θέλω να την γιορτάσω με τον ίδιο τρόπο. Εκείνη κούνησε το κεφάλι. Καταλαβαίνω, κυρία. Οι επόμενες 8 εβδομάδες πέρασαν με προετοιμασίες. Η στολή μου ανανεώθηκε με το διακριτικό των 3 αστέρων. Το προσωπικό μου συντόνισε την τελετή. Προσκλήσεις στάλθηκαν σε διοικήσεις σε όλο τον ειρηνικό στόλο. Δεν προσκάλεσα τους γονείς μου. Το είπα στον Ήθαν. Τον έβαλα να ορκιστεί, να το κρατήσει μυστικό και του ζήτησα να μην τους το πει. «Είσαι σίγουρη?» με ρώτησε. «Είμαι σίγουρη ότι θα πληγωθούν, θα το ξεπεράσουν. Αυτό είναι σημαντικό για μένα, Ήθαν. Έπρεπε να γίνει με τους δικούς μου όρους». Με κατάλαβε. Δούλευε με τον δικό του θεραπευτή, επεξεργαζόμενος την πίεση του να είναι το χρυσό παιδί. Μάθαινε σιγά σιγά να διαχωρίζει τις προσδοκίες των γονιών του από τη δική του αξία. «Είμαι περήφανος για σένα», μου είπε. 3 αστέρια. Είναι απίστευτο. Ευχαριστώ. «Ξέρεις», πρόσθεσε, «λέω στους ανθρώπους ότι η αδελφή μου είναι ναύαρχος. Πάντα εντυπωσιάζονται. Με κάνει να νιώθω ότι είμαι συγγενής με κάποιον σημαντικό. Είσαι σημαντικός, Ήθαν. Δεν χρειάζεται να το δανείζεσαι από μένα. Το ξέρω, αλλά είναι ακόμα ωραίο». Η τελετή πραγματοποιήθηκε ένα πρωί της Παρασκευής στην ίδια προβλήτα όπου στεκόμουν μήνες πριν, μετά την τελετή αποφοίτησης. Ο καιρός ήταν τέλειος. Καθαρός, ουρανός, ήρεμα νερά, μια μέρα που έκανε τη Χαβάη να μοιάζει με παράδεισο. Ο διοικητής του στόλου του Ειρηνικού τέλεσε τον όρκο. Το προσωπικό μου στεκόταν σε παράταξη, κομψό και επαγγελματικό. Άλλοι αξιωματικοί με διακριτικά παρευρέθηκαν μαζί με διοικητές από όλο το στόλο. Όταν μου έβαλαν τα 3 αστέρια στους επομίδες, όταν το πλήθος χειροκρότησε, ένιωσα κάτι που δεν είχα νιώσει ποτέ πριν, την πληρότητα. Όχι λόγω του βαθμού, αν και αυτό είχε σημασία. Όχι λόγω της αναγνώρισης, αν και αυτό ήταν σημαντικό, αλλά επειδή είχα φτάσει σε αυτή τη στιγμή εξ ολοκλήρου με τις δικές μου δυνάμεις, χωρίς συμβιβασμούς, χωρίς να χρειάζομαι την επικύρωση από κανέναν εκτός από τον οργανισμό στον οποίο υπηρετούσα. Μετά την τελετή, ακολούθησε δεξίωση. Οι αξιωματικοί με συγχαίραν, μου έσφιξαν το χέρι, μου έδειξαν σεβασμό που δεν είχε καμία σχέση με την οικογένειά μου ή τις προσδοκίες τους. Ο διοικητής Κρούζ, τώρα εκτελεστικός αξιωματικός ενός 3 αστέρων, με βρήκε προς το τέλος. «Πώς νιώθετε, ναύαρχε?» «Καλά», απάντησα απλά. «Οι γονείς σας θα στεναχωρηθούν που το έχασαν αυτό. Το ξέρω, αλλά κάποιες στιγμές πρέπει να είναι μόνο δικές μας». Σήκωσε το ποτήρι της. «Στην υπεύθυνη ναύαρχο Γκρέισον, εύχομαι η επόμενη αποστολή σας να είναι εξίσου επιτυχημένη με την προηγούμενη. Κάνουμε πρόποση και κοιτάζω το λιμάνι με τα πλοία που είναι αγκυροβολημένα. Εκείνο το βράδυ τηλεφώνησα στους γονείς μου». «Πολύν», απάντησε η μαμά. «Αυτό είναι μια ωραία έκπληξη. Έχω νέα. Την περασμένη εβδομάδα προήχθησα σε υπεύθυνη ναύαρχο». Σιωπή. «Τότε την περασμένη εβδομάδα». «Ναι, δεν μας το είπες?» Η φωνή του μπαμπά ακούστηκε ξανά στο τηλέφωνο. «Όχι». «Γιατί όχι?» ρώτησε η μαμά με προφανή πικρίας στη φωνή της. «Επειδή ήθελα αυτή τη στιγμή να είναι δική μου. Μόνο δική μου. Χωρίς την υπερηφάνεια ή την ενοχή σας ή τις προσπάθειές σας να επανορθώσετε το παρελθόν. Κέρδισα 3 αστέρια μετά από 30 χρόνια δουλειάς. Ποτέ δεν προσπαθήσατε να καταλάβετε. Ήθελα να γιορτάσω αυτό το επίτευγμα χωρίς εσάς». Ακολούθησε σιωπή. «Είναι δίκαιο», είπε ο μπαμπάς. «Επιτέλους, είναι περισσότερο από δίκαιο». «Θα θέλαμε να ήμασταν εκεί», είπε η μαμά ήσυχα.
Το ξέρω, αλλά το χρειαζόμουν περισσότερο από εσάς. Μπορούμε. Έκανε μια παύση. Μπορούμε τουλάχιστον να δούμε φωτογραφίες. Μπορείς να μας πεις γι' αυτό? Σκέφτηκα να αρνηθώ, αλλά προσπαθούσαν με τον δικό τους αδέξιο τρόπο να ξαναχτίσουν αυτό που είχαν καταστρέψει. Θα σας στείλω φωτογραφίες και την επόμενη φορά που θα έρθετε θα σας πω γι' αυτό. Πότε μπορούμε να έρθουμε? Ρώτησε ο μπαμπάς. Σε 2 μήνες. Όπως συμφωνήσαμε. Εντάξει. Και Πολίν, συγχαρητήρια. Είμαστε περήφανοι για σένα. Το ξέρω, αλλά δεν το έκανα για να σας κάνω περήφανους. Κλείσαμε το τηλέφωνο. Στάθηκα στη βεράντα μου με ένα ποτήρι κρασί που αυτή τη φορά ήπια και κοίταξα το ηλιοβασίλεμα πάνω από τον Ειρηνικό. Το τηλέφωνό μου χτύπησε. Ένα μήνυμα από τον Ήθαν. Είδα τις φωτογραφίες που μου έστειλε ο Κρούζ. Φαίνεσαι σκληρή. Τα 3 αστέρια σου ταιριάζουν. Χαμογέλασα και απάντησα. Ευχαριστώ. Πώς είναι η ομάδα? Καλά. Θα αναπτυχθούν τον επόμενο μήνα. Μάλλον δεν μπορώ να σου πω πού. Μάλλον όχι. Να προσέχεις πάντα. Σ' αγαπώ, αδερφή. Κι εγώ σ' αγαπώ. Άφησα το τηλέφωνο και σκέφτηκα το μονοπάτι που με είχε φέρει εδώ. Τα χρόνια που με αγνοούσαν, η σιωπηλή αποφασιστικότητα, η άρνηση να αφήσω την τυφλότητά τους να με καθορίσει. Είχα χτίσει μια καριέρα που άξιζε σεβασμό. Είχα κερδίσει έναν βαθμό που άξιζε να γιορτάσω. Είχα γίνει κάποιος που άξιζε να γνωρίσουν, όχι λόγω της οικογένειάς μου, αλλά παρά την οικογένειά μου. Και τώρα, επιτέλους, άρχιζαν να το βλέπουν. Αν καταλάβαιναν πραγματικά αν θα είχαμε ποτέ τη σχέση που ήθελα ως παιδί, αυτό παρέμενε αβέβαιο. Αλλά είχα σταματήσει να χρειάζομαι την επιβεβαίωσή τους, είχα τη δική μου. Το επόμενο πρωί έφτασα στο γραφείο μου στις 06 ΜΕΙΝΕ. Οι νέες μου ευθύνες περιλάμβαναν την εποπτεία της εφοδιαστικής αλυσίδας, του στόλου του Ειρηνικού και των στρατηγικών επιχειρήσεων σε 13 ζώνες ώρας. Το εύρος ήταν τεράστιο, τα διακυβεύματα υψηλά, η δουλειά σημαντική. Η διοικητής Κρούζ ήταν ήδη στο γραφείο της, έτοιμη για την πρώτη σου μέρα ως ναύαρχος 3 αστέρων. Ήμουν έτοιμη όλη μου την καριέρα. Χαμογέλασε. «Ναι, κυρία. Είστε». Κάθισα, έβγαλα τις αναφορές μου και άρχισα να δουλεύω. Εκεί έξω, στον Ειρηνικό, υπήρχαν πλοία που χρειάζονταν προμήθειες, ναύτες που χρειάζονταν υποστήριξη, επιχειρήσεις που απαιτούσαν συντονισμό. Η δουλειά μου ήταν να διασφαλίσω ότι θα πετύχαιναν, ότι θα επέστρεφαν σπίτι, ότι ο στόλος θα παρέμενε έτοιμος. Ήταν δουλειά στην οποία ήμουν καλή, δουλειά που είχε σημασία, δουλειά που με χαρακτήριζε περισσότερο από οποιαδήποτε οικογενειακή σχέση. Οι γονείς μου θα με επισκέπτονταν σε 2 μήνες. Θα τρώγαμε μεσημεριανό, θα μιλούσαμε για την προαγωγή μου, θα συνεχίζαμε να ξαναχτίζουμε κάτι που τελικά θα μπορούσε να μοιάζει με σχέση. Αλλά είτε το καταλάβαιναν είτε όχι, είτε ήταν περήφανοι είτε όχι, είτε με έβλεπαν τελικά είτε όχι, τίποτα από αυτά δεν άλλαζε το ποια ήμουν. Ήμουν η αντινάβαρχος Πολίν Γκρέισον του πολεμικού ναυτικού των Ηνωμένων Πολιτειών. Διοικούσα χιλιάδες ναύτες, διαχειριζόμουν δισεκατομμύρια δολάρια σε πόρους και έπαιρνα αποφάσεις που διαμόρφωναν τις επιχειρήσεις στον Ειρηνικό. Είχα κερδίσει κάθε εκατοστό από τα 3 χρυσά αστέρια στους επομίδες μου. Και το είχα κάνει αρνούμενη να είμαι αόρατη, ακόμα και όταν οι άνθρωποι που θα έπρεπε να με είχαν δει πρώτοι επέλεξαν να κοιτάξουν αλλού. Αυτή ήταν η νίκη μου. Όχι η τελετή, όχι η στιγμή της δημόσιας αναγνώρισης, όχι η καθυστερημένη συγνώμη τους. Η νίκη μου ήταν να γίνω κάποιος που σεβόμουν, κάποιος που ήμουν περήφανη που ήμουν, κάποιος που δεν χρειαζόταν την επικύρωσή τους για να γνωρίζει την αξία του. Κοίταξα από το παράθυρο του γραφείου μου το λιμάνι με τα γκρίζα πλοία που ετοιμάζονταν για μία άλλη μέρα επιχειρήσεων. Στη συνέχεια γύρισα πίσω στον υπολογιστή μου και άρχισα να δουλεύω, γιατί οι αποστολοί συνεχίζονταν. Ο στόλος χρειαζόταν ηγεσία και ήμουν ακριβώς εκεί που έπρεπε να είμαι, κάνοντας ακριβώς αυτό που έπρεπε να κάνω, με τους δικούς μου όρους.
Τελικά, εκεί έβαλα το όριο και το κράτησα. Αν αυτό σας άγγιξε, πατήστε «Μου αρέσει», εγγραφείτε και μοιραστείτε το με κάποιον που χρειάζεται να το θυμηθεί. Η αξία σου δεν χρειάζεται άδεια. Πες μου στα σχόλια, έχεις ποτέ απορριφθεί από την οικογένειά σου και χρειάστηκε να θέσεις όρια? Τι σε έκανε τελικά να σταματήσεις να αποδεικνύεις την αξία σου σε ανθρώπους που δεν σε έβλεπαν? Αν υπηρέτησες ή υποστήριξες κάποιον που το έκανε, πώς η αναγνώριση ή η έλλειψή της διαμόρφωσε τη σχέση σου? Πώς θα ήταν για σένα να σε βλέπουν τώρα? Μετά από μια δημόσια αποκάλυψη όπως η δική μου, θα συμφιλιωνώσουν ή θα κρατούσες τις αποστάσεις σου? Γιατί?